Πατέρες, ο βίος της Θεοτόκου είναι άγνωστος κατ' ουσίαν σε μας. Έχουμε αποσπασματικές γιορτές και έχουμε από τα Ευαγγέλια μερικές περικοπές. Έχουμε γιορτές, αλλά δεν ξέρουμε ούτε το νόημα των εορτών. Επίσης δεν ξέρουμε τα ταξίδια που έκανε η Παναγία. Πού πήγε η Παναγία. Δεν ξέρουμε τις σχέσεις που είχε με τους Αγίους τους Αθηναίους. Πολύ ζεστή σχέση με τα Αγίους Αθηναίους. Σε σημείο που απέτησε να είναι οι δύο μεγάλοι Άγιοι, ο Διονύσιος και ο Άγιος Ιερόθεος, απέτησε από τον Χριστό να έρθουν στην κηδεία της. Βλέπετε λοιπόν, πολλά δεν τα ξέρουμε και τι ωραία λόγια έχει πει και τι πέρασε κτλ. Έτσι λοιπόν και εγώ αποφάσισα, μέχρι να φύγω από τη ζωή, να μαζέψω ό,τι στοιχείο έχω βρει ποτέ πουθενά για τη Θεοτόκο, να το καταγράψω σιγά σιγά σε ένα βιβλίο, να φέρω τα ανάλογα καλά τις ομιλίες των πατέρων, να φέρω τις ανάλογες αγιογραφίες που υπάρχουν από τον 7ο, τον 8ο, τον 9ο, τον 10ο, τον 12ο, τον 13ο, τον 18ο αιώνα, ώστε κάθε τι που θα σας λέω να το στηρίζω. Ότι γιατί η Εκκλησία, ό,τι η Εκκλησία το έβαλε στην υμνολογία είναι Ορθοδοξία. Ό,τι η Εκκλησία το έβαλε στον τοίχο αγιογραφία είναι Ορθοδοξία. Τελείωσε αυτό. Η Εκκλησία δεν λέει, μα πού το δες γραμμένο, λένε μερικοί. Τι λες ρε. Δηλαδή το Ευαγγέλιο ήταν γραμμένο. Το Ευαγγέλιο δεν ήταν γραμμένο. Όταν αρχίσαν και λέγαν διάφορες μπουρδες για τον Χριστό, είπαν οι Απόστολοι, δεν θα τους αφήσουμε έτσι. Θα πρέπει να φτιάξουμε κάποια Ευαγγέλια, που τα λέγανε μετά Ευαγγέλια, τα οποία θα λένε τη ζωή του Χριστού. Και φτιάξανε τα τέσσερα όπως ξέρετε, αλλά μετά βρεθήκαν και βλαμμένοι και φτιάξαν κι άλλα. Και έπρεπε να καθαρίσουμε να δούμε ποια είναι τα κανονικά και ποια είναι τα βλαμμένα. Αυτό η Εκκλησία δεν τα άφησε έτσι, θα γελάτε. Αλλά δεν είναι για να δείτε πόσο βλαμμένοι είναι οι χριστιανοί. Και λέγανε για τον Χριστό ότι μια μέρα λέει, αυτό, και μόνο αυτό που θα σας πω να γελάσετε, ότι ο Χριστός ήταν μικρό παιδί, έφτιαξε κάτι, πώς τα λένε, κάτι πουλάκια με πυλό και πήγε ο Ιούδας και του τάκαμε έτσι και ο Χριστός λέει να φύγετε πουλάκια μου και φύγανε τα πουλάκια και πετάξανε. Αυτό το θαύμα δηλαδή τι ήταν, είχε λόγο να γίνει. Ό,τι θαύμα έκανε ο Χριστός είχε λόγο να γίνει. Το καταλάβατε χριστιανοί μου. Αυτά είναι πεδαριώδη μυθεύματα ήσαν αυτά και πότε τα καθαρίσαμε στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο ο μέγας βασιλεύς μας ο Κωνσταντίνος και οι αρχιεπίσκοποι, ο Αθανάσιος ήταν διάκος, ο αρχιεπίσκοπος που ήρθε με τον Αθανάσιο, μετά ο αρχιεπίσκοπος Κωνσταντινούπολος, ο Ρώμης δεν είχε έρθει και στείλει αντιπροσώπους. Λοιπόν, όλοι αυτοί είπανε να φέρετε όλοι οι πατέρες, 110 γέννη ήσανε στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Ήταν 318 πατέρες, αλλά ήταν 110 φυλές. Άνθρωποι από όλα τα μέρη του κόσμου ήρθανε. Λοιπόν, που μιλάγανε και διάφορες γλώσσες. Και να φέρετε ό,τι βιβλίο έχετε που να λέει για τον Χριστό και τους Αγίους και την Παναγία. Και φέρανε και κάνανε μια ομάδα και είπανε για ξεστραβωθείτε να δείτε ποια είναι τα κανονικά και ποια όχι. Και τότε κάνανε τον κανόνα των περίφημων βιβλίων της Αγίας της Καινής Διαθήκης και από τότε είναι έτσι. Και επί ευκαιρίας είπαν και κάτι άλλο. Δεν ορίζουμε και το Πάσχα, ώστε να το γιορτάζουμε όλοι μαζί, την ίδια μέρα. Και ορίσαν το Πάσχα να γιορτάζεται μαζί. Την ίδια μέρα. Και η Δύση και η Ανατολή. Και είπαν το εξής. Δεν θα κουνηθεί το Πάσχα. Ποτέ. Όπως το λέμε σήμερα, θα μείνει το Πάσχα. Τι είχε όμως το Πάσχα σαν χαρακτηριστικό. Δεν θα γιορταστεί ποτέ μαζί με τους Εβραίους. Ποτέ. Άρα το Πάσχα μια υποχρέωση έχει. Μπορεί να είναι και 25 Μαρτίου. Να είναι και σταθερό, δεν ξέρω τι μπορεί, δεν ξέρω. Εκείνο που έχει μια υποχρέωση είναι δεν θα γιορταστεί ποτέ με το νομικό Φάσκα. Ποτέ. Ποτέ. Αυτός είναι ο όρος. Γι' αυτό επειδή μερικοί κάνουν τους πολύ χριστιανούς και φωνάζονται και κάνουν και τα λοιπά. Εγώ που ζω στο Καμερούν το Πάσχα, εσείς δεν το ζείτε, εσείς ζείτε στην Ελλάδα. Σας λέω πάρα πολύ καλά. Τρία Πάσχα κάναμε μαζί με τους, πώς λένε, τους αυτούς που λέγονται καθολικοί. Γιατί. Γιατί εκείνη τη χρονιά έπεφτε το Πάσχα των Καθολικών με τον Ορθοδόξων. Δεν πήγαμε εμείς με τους Καθολικούς, αυτοί ήρθαν κανονικά εκείνη την ημέρα. Καταλάβατε. Άρα και το 25 άμα πέσει ξανά, το ίδιο θα είναι. Δεν το κάνουμε εμείς να πάμε με αυτούς. Αυτοί έρχονται που και που συμπίπτει το Πάσχα τους και έρχεται με εμάς. Τα καταλάβατε. Τώρα, να ευχηθούμε η Εκκλησία, αφού τα βρει όλα, να βρει και αυτό, χαλάρι της. Αλλά γενικώς
Τα καταλαβαίνετε. Για να μην μπερδευόσαστε, γιατί υπάρχουν μερικοί άνθρωποι έτσι. Και πάμε τώρα να δείτε κάτι που δεν ξέρετε. Αρχίζουμε. Ο Θεός να με σκεπάζει και να με βοηθήσετε. Θα κάνει υπομονή όμως. Θα τα υποστείτε όλα. Θα μάθετε τόσα πράγματα που εγώ δεν τα ξέρω και τα μαθαίνω και κλαίω. Τι λέω, Παναγία μου, τι ωραία πράγματα είχες και ο Χριστιανός και οι Χριστιανοί δεν τα ξέρουν. Πού έμενε η Παναγία όταν έφυγε από το Γολγοθά? Τι λέει το Ευαγγέλιο? Ο Ιωάννης την πήρε στα Ιδία, στο σπιτάκι του. Πού ήταν το σπίτι της Παναγίας? Ο Χριστός όταν τον δικάσαν οι αντίχριστοι έπρεπε να τον πάνε, υπήρχε ειδικό μέρος μέσα στο ναό που γινόταν τα δικαστήρια, το Μέγα Συνέδριο. Αλλά έπρεπε να τους ξυπνήσουν όλους τους γέρους να έρθουν για να κάνουν το Μέγα Συνέδριο. Αυτοί δεν προλαβαίνανε, θα τον σκοτώσουν. Για να κάνουν τη γιορτή δεν προλαβαίνανε. Και τι κάνανε? Στο σπίτι του αρχιερέα. Μαζευτείτε, θα κάνουμε ένα άτυπο, σαν το είναι το σπίτι του Πρωθυπουργού. Τα άτυπα. Δεν θα πάμε στη Βουλή, θα το κάνουμε εκεί πέρα. Αφού εγώ είμαι η Βουλή, το κάνω εγώ. Καταλάβατε? Αυτά έκανε ο Άννας ο Καϊάφας. Και πήγανε λοιπόν, πήγανε στο σπίτι του Καϊάφα. Τώρα το σπίτι του Καϊάφα πώς ήταν? Κοιτάξτε, μα θα σας το δείξω εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι το Καϊάφιο. Ωραίο. Εδώ αυτός ο τείχος χώριζε το σπίτι του Ζεβεδαίου από τον Καϊάφα. Γι' αυτό λέει το βιβλίο ήταν γνωστός του αρχιερεί. Γιατί γνωριζόντουσαν. Πώς γνωριζόντουσαν? Όλο το οικόπεδο ήταν του Ζεβεδαίου. Αλλά ο Ζεβεδαίος με τα βλαμμένα παιδιά που έκανε τα δύο, που φύγανε και πήγανε και ακολουθήσαν τον Χριστό, ποιος θα του έφτιανε τα δίχτυα? Είχε ο Ζεβεδαίος, ο γέρος, είχε ολόκληρο, πώς ήταν αυτό που πάνε μαζί πολλά καραβάκια, πώς ήταν αυτά, είχε σαν εφοπλιστής ήταν, είχε στόλο, αλλιευτικό στόλο είχε. Φύγανε τα δυο, έμεινε ο γέρος. Τι να κάνει ο γέρος? Πάνε και τα καράβια. Δηλαδή ο Χριστός όπου παρουσιάζεται φτώχεια. Άρα μην ζητάτε περισσότερα πράγματα. Οι χριστιανοί και ο πλούτος δεν πάει μαζί. Ξέρω τι θέλετε όλοι. Να είμαστε καλά, τα παιδιά μας δεν έχουμε λεφτά. Αυτά ξεχάστε τα. Αυτά είναι αρχαία ελληνικά. Με τον Χριστό και πλούτος δεν πάει παρέα. Χρυσός και Χριστός δεν πάει μαζί. Ξηγημένα. Εντάξει. Πάμε παρακάτω. Οπότε λοιπόν, πού την πήρε την Παναγία? Στο σπίτι την πήρε την Παναγία και την πήγε μέσα στο στόμα του λιονταριού. Το σπίτι ήταν εδώ του Ζεβεδαίου και ήταν το Ιωάννη και δίπλα ήταν το Καϊάφιο. Και η καημένη Θεοτόκος κάθε μέρα που ξυπνούσε και κατέβαινε μετά την Ανάσταση και θα σας πω πως ζούσε και που πήγαινε, κάθε μέρα όπως είχε τα σκαλιά και κατέβαινε, είχε και σκαλιά το Καϊάφιο. Το καταλάβατε? Κατέβαινε και ο αρχιερεύς. Και έλεγε η Μαρία την ευχή σου αρχιερεύ του Θεού. Και αυτός τι έλεγε? Την πιο υβριστική λέξη που ξέρετε. Πόσα χρόνια? Από το 33 μέχρι το 59 εξύβριζε τη Θεοτόκο μέρα νύχτα. Και η Παναγία τσίχ δεν είπε. Και τι έλεγε? Την ευχή σου αρχιερεύ του Θεού. Πώς τα βλέπετε μερικοί από εμάς που μόλις ένας δεσπότης μας κάνει κάτι πεταγόμαστε και τον ετρώμε? Αυτός την έβριζε, τη μάνα του Θεού έβριζε, τη μητέρα του Θεού έβριζε και αυτή έλεγε την ευχή σου αρχιερεύ του Θεού. Γιατί? Του σεβόταν την αρχιερωσύνη. Είχε σταυρώσει το παιδί της, το είχε παραδώσει στο θάνατο, δεν τηρούσε τα αρχιερατικά, διότι ο αρχιερεύς έπρεπε να έχει αγάπη, καλοσύνη, να κατεβαίνει τα σκαλιά και να βρίζει την Παναγία. Έτσι δεν είναι? Ποιον άνθρωπο να βρίζει? Και την έβριζε και την ώρα που την κατελάλει στο στόμα, αυτή τον ευλογούσε. Αυτή είναι η Παναγία. Ποιος μπορεί να αντέξει τη ζωή του να είναι σαν της Παναγίας? Άρα όπως είπαμε η Παναγία έμεινε στο σπίτι του. Τι σας είπα, έμεινε στο σπίτι του, του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου. Προσέξτε τώρα. Αφού έμεινε στο σπίτι του Θεολόγου, ήρθε η ώρα να πάει ο καθένας να κηρύξει. Οι Απόστολοι
Δεν είπα να κηρύξει ο ένας να πάρει την γόνιτσα που είναι δευτέρας ποιότητος και ο άλλος να πάρει την Κηφισιά που είναι καλή ποιότητα. Και θα το συζητήσουμε το βράδυ και μεθαύριο θα έρθει και αυτό και εκείνο και το άλλο. Ή θα γίνει μια καραμπόλα και θα βγει ο Περιστέρη που δεν το έχει στο όνειρό του. Οι Απόστολοι όταν ήρθε η ώρα για να δούνε πού θα πάει ο καθένας, είπανε λαχνός, κλήρος θα πέσει. Θα ρίξουμε το λαχνί, τον κλήρο, να δούμε πού θα πάει ο καθένας. Και αφού ρίξανε τον κλήρο, παρουσιάστηκε, ας πούμε, ο Πέτρος, πήρε όλα, όχι τα Ιεροσόλυμα αυτά καθ' αυτά, την Νιώπη και όλα αυτά, πήρε και τα έθνη. Πήρε και τα έθνη ο Πέτρος. Ο Θωμάς τι πήρε, το ξέρετε. Την Ινδία του Μαυροθωμά του δώσανε. Και άλλους πήρε ο καθένας το δικό του κομμάτι. Ο Ανδρέας τι πήρε. Τι πήρε ο Ανδρέας. Τι πήρε ο Ανδρέας, τι πήρε. Τι πήρε. Την Ουκρανία. Ο Κακόμοιρος. Του δώσανε την Ουκρανία. Από εκείνο τον καιρό το βάλανε στο πρόβλημα το καημένο. Του δώσανε αυτά όλα τα ποτάμια που ακούτε. Εκείνα τη Σιφερούπολη, τη Μαριούπολη, την Κρυμαία. Ο Κακομοίρης. Και επ' ευκαιρίας που πήγε εκεί, πέρασε και από το Βυζάντιο. Και είδε το Βυζάντιο σαν πόλη και έφτιαξε εκεί, χειροτώνησε, καθήγησε και χειροτώνησε τον επίσκοπο Στάχη και τον άφησε στη θέση. Και γι' αυτό καυχέται ότι ιδρυτής της εκκλησίας είναι ο Άγιος Ανδρέας. Και μετά, αφού πέρασε τα μύρια όσα, μετά το θάνατο της Παναγίας, αφού ήρθε με τις νεφέλες στην Παναγία, αφού λοιπόν τα έκανε αυτά, σηκώθηκε και πήγε στην Αχαΐα. Και εκεί στην Αχαΐα τα έκανε άνω κάτω. Ξέρετε, το σκοτώσαν τον Άγιο Ανδρέα. Το σκοτώσανε γιατί είπε στις γυναίκες, εάν ο άντρας σας δεν γίνει χριστιανός, να μην κοιμώσετε μαζί του. Ωραία θεωρία αυτή. Πέρασε λίγο, πήγε παραπάνω το κανονικό. Γιατί ο πατέρας του Αγίου Παντελεήμονα δεν ήταν χριστιανός, η μάνα του ήτανε. Δεν πήγε ο επίσκοπος της πόλεως να της πει χωρισέ τον. Έτσι δεν είναι. Πατέρες, καλοί πατέρες. Παντού υπήρχαν πάντοτε μερικοί άνθρωποι που πηγαίναν λίγο πιο άκρα, άλλοι πιο άκρα, αλλά η Εκκλησία πάντα κανόνιζε να πατάει σε ένα δρόμο σταθερό και όχι να πιάνει τις άκρες. Και ο Ανδρέας αυτό εκεί έκαμε εκκλησιαστικά, βέβαια τον τιμούμε και τον σεβόμαστε και τα λοιπά, δεν μπορώ να πω τέτοιο πράγμα, αλλά αυτό ήταν η αιτία. Ας βάλουμε ότι αυτό ήταν η αιτία που του κόψαν το κεφάλι, ειδικά ο Άρχοντας όταν το έπαθε και από τη γυναίκα του, είπε ποιος είναι αυτός που μου χωρίζει εμένα. Το ίδιο και ο Παύλος έπαθε με την Αγία Θέκλα. Η Αγία Θέκλα ήταν αραβωνιασμένη. Και μόλις άκουσα τον Παύλο, να, καλή ώρα όπως είναι αυτό. Εσύ, κυρία, άντρας είσαι γυναίκα. Δεν βλέπω μακριά. Πώς σε λένε. Εμένα. Όχι εσένα, αγαλε, εσύ κάθεσαι κάτω. Εσύ που είσαι εκεί πέρα. Λοιπόν, όπως το βλέπετε, η Θέκλα, όταν ο Άγιος Παύλος μιλούσε, καθότανε εκεί. Έτσι. Αλλά δεν τον έβλεπε γιατί ο Άγιος Παύλος, ας πούμε, ήταν εκεί σε αυτή τη γωνία. Μόνο που τον άκουσε έγινε χριστιανή. Τον άκουγε από εκεί. Και έγινε χριστιανή η Θέκλα. Δεν τον είδε. Πότε τον είδε πρώτη φορά. Την ώρα που την πήγαν να μαρτυρήσει, την πρώτη φορά που την πήγαν στο μαρτύριο, τον είδε και της είπε ο Χριστός, δεν είναι ο Παύλος, είμαι με τη μορφή του Παύλου. Αλλά αν θες να δεις πως είναι ο Παύλος, αυτός είναι ο Παύλος. Τα γράφουν τα συναξάρια της Εκκλησίας. Αλλά έγινε χριστιανή γιατί είχε το σπίτι της εκεί και άκουγε τον Παύλο. Και συγκινήθηκε η καρδιά της και ήρθε τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και πλάτινε μέσα. Άρα μην περιμένετε ότι λέει, μα καλά πάτε, τόσα χρόνια πάμε στην εκκλησία, δεν πειράζει. Μία που δεν είναι στην εκκλησία μέσα, αλλά ανοίξει το παράθυρο και ακούσει μια μέρα κάτι από την εκκλησία, μπορεί να έρθει κοντύτερα στην εκκλησία από ότι μπορεί να είναι όλοι οι υπόλοιποι που είναι μέσα στην εκκλησία. Έλα γιατρέ μου, γιατί έχεις αργήσει γιατρέ μου, έλα γιατρέ μου, πού είσαι. Και δεν έφερα τη λύρα να παίξεις τη λύρα που μου φτιάξες. Χρυσοχέρης, μου φτιάξε μια λύρα κριτικά ωραία, με κουδουνάκια. Και ο Γιάννης, ναι. Λοιπόν, και μου την έφερε δώρο. Και εγώ την κρατζουνάω, γκρούτζου, μου λέει, παπαδιά, πάρ' τη λύρα, είπαμε να παίζει κάτι ωραίο. Αλλά αυτός το παίζει ωραία τη λύρα, πολύ ωραία. Λοιπόν, μη φοβάσαι, μην έρθεις κοντά και σε πάρει το βίντεο, κάτσε εκεί πέρα. Δεν τελειώσαμε, ακούστε τώρα. Να σου και η Παναγία παρουσιάζεται και λέει θέλω και εγώ κλήρω. Θα μου δώσετε και εμένα κλήρω. Κυρία της λένε οι Απόστολοι. Δεν είσαι Απόστολος εσύ. Αυτό είναι η δουλειά δική μας. Εσύ είσαι μια γυναίκα. Πώς θα πας να κηρύξεις.
εδώ τα μαρτύρια, εδώ γίνονται βάσανα, εδώ έχει θλίψη, εδώ έχει πεζοπορία, εδώ έχει ανεβήκανε στα... Άμα σας πω μια μέρα, να έρθω μια μέρα να σας πω τη ζωή του Παύλου, τι αυτό που λέει το Άγιος Παύλος, Άγιος Πέτρος, τι τραβήξανε ο Παύλος και τι τράβηξε ο Πέτρος. Λοιπόν, λέει, κυρία, λέει, κυρία, λέει, δεν είσαι εσύ γι' αυτά. Είμαι, του λέει. Βάλτε με στον κλήρο. Και την άφησε ο Χριστός να μπει στον κλήρο. Κάνε προσευχή οι Απόστολοι και λέει, βάλτε στον κλήρο. Τι της κληρώθηκε. Όλοι οι θεούς, οι Έλληνες θα λένε η Ελλάδα, η Ελλάδα. Σιγά. Η Ιβηρία. Ξέρετε που είναι η Ιβηρία. Πού, εκεί στην Τυφλίδα. Αυτό ήταν το κομμάτι της. Με πιο μακριά δεν μίλαινε. Η Ιβηρία της πληρώθηκε της Παναγίας. Λέει η Παναγία. Λένε οι Απόστολοι, ήθελες ένα, πάρε κι άλλο ένα. Θα σου δώσουμε κι άλλο ένα κλήρο. Και τραβάνε άλλο ένα κλήρο και τι βγαίνει. Χερσόνησος της Μακεδονίας. Δύο κλήρους της δώσαν. Χερσόνησος της Μακεδονίας. Το βράδυ πάει σπίτι της και προσεύχεται στον ιό της και λέει, «Ιέ μου», λέει, «θα γίνω κι εγώ». Ο Χριστός εσιώπησε, δεν είπε τίποτα. Και θα σας πω το λόγο. Αυτή με τον Χριστό, με την προσευχή, είχε συνεχώς επικοινωνία. Δεν ήταν έτσι απλά. Αυτή είχε με τους αγγέλους. «Έλα, Ορθοδοξία, η θάνατος, έλα!» Μας έβρισε, όχι εμάς, τους ανθρώπους. Αυτή η λέξη, αυτή η λέξη, η περίφημη. Παρουσιάζεται ο Χριστός και της λέει. Όχι, παρουσιάζεται ο Αρχάγγελος Γαβρίλ και της λέει. Θα πας μέχρι την Έφεσο με τον Ιωάννη. Παραπάνω δεν θα πας. Και θα γυρίσεις πίσω. Και λέει αυτή, γιατί να μην πάω. Αυτή η υπάκουη. Γιατί της λέει, θα σου πει ο γιος σου. Γιατί θα γυρίσεις πίσω. Πράγματι λοιπόν, ξεκινήσανε για να πάνε. Δεν είναι ωραία. Τα ξέρατε. Δεν ξέρετε. Όχι. Ξεκινήσανε. Ο Ιωάννης δεν ήθελε να πάει στην Έφεσο. Του κακοφάνηκε. Δεν του άρεσε. Γι' αυτό είπε ο άγγελος, θα πας κι εσύ μέχρι να φτάσεις στην Έφεσο. Και όταν ξεκινήσανε να φτάσουν στην Έφεσο και φτάσανε στην Έφεσο σε ένα άλλο ταξίδι, δεύτερο ταξίδι έκανε για να πάει στο πρώτο ταξίδι, έπαθε τον βαδόν τον τάραγο, παρουσιάζεται ο Χριστός και της λέει, το έκανες αυτό που ήθελες, γύρνα σπίτι τώρα, θα πας ξανά στο σπιτάκι που ήσουν. Γιατί, λέει, γιατί σε ήθελα να έρθεις εδώ για να βοηθήσεις τον Ιωάννη να έρθει μέχρι εδώ να αποδεχθεί τον κλήρο του. Και επειδή ο Ιωάννης του έχω παραδώσει, σου έχω παραδώσει εσένα στο σταυρό στον Ιωάννη, να, μπορεί ο Ιωάννης να πει ότι δεν είναι σωστό να την αφήσω τη Θεοτόκο και να πάω. Ας πεθάνει πρώτα και μετά ας πάω. Καταλάβατε, για να μην το πει αυτό ο Ιωάννης, λέει, θα πας μαζί του στην Έφεσο. Και πραγματικά πήγε στην Έφεσο. Έμεινε πολύ, έμεινε λίγο, κάθισε φρόνημα καθόλου. Τι είπε, εσύ Ιωάννη θα πας από εκεί να κηδείξεις, εγώ θα πάω από εδώ. Και αυτή η γυναίκα με τα μαύρα ρούχα, δεν φόραγε μαύρα, με αυτό το μανδύλι, ξέρετε που έχετε δει αυτό το ωραίο, το μαφόριο που πήγαινε. Αυτή η γυναίκα κατηχούσε, έγινε ιεραπόστολος και κατηχούσε. Και γι' αυτό να ξέρετε, στην Έφεσο, άμα πάτε σήμερα, οι Τούρκοι, οι παμπώνηροι, τι είπανε, να σας πάμε στο σπίτι της Παναγίας. Εδώ είναι το σπίτι της Παναγίας, εδώ, και εκεί το τέλος που είναι το Πέτρο και η Παρίσι, τι είναι. Η σπηλιά των 7 παιδών των Ενεφέσο, αυτό που είπατε απόψε. Δεν είπατε απόψε οι 7 παιδες Ενεφέσο, αυτό δεν είπατε. Ο παπάς που είπε στην απόλυση, εγώ τα πήγα αυτά και τα έχω δει, τα έχω ψηλαφίσει. Και πήγα και στο σπίτι της Παναγίας. Οι Τούρκοι το έχουν κάνει τέτοιο, δεν διασώζεται το σπίτι της Παναγίας. Γιατί δεν διασώθηκε. Γιατί ο αυτοκράτορας μας, ο Μέγας Κωνσταντίνος, ξέροντας ότι υπήρχε ένα μικρό σπίτι το οποίο θεωρείται ότι παρέμεινε η Παναγία για λίγο χρόνο, δεν πέθανε στην Έφεσο, όπως λένε οι Τούρκοι για τα παραδάκια. Λοιπόν,
Όλοι οι πατέρες λένε ότι πέθανε στα Ιεροσόλυμα, στη Σιόν και πήγε στη Γεσημανή και τάφηκε. Όλοι οι χριστιανοί, αυτή είναι η πίστη των χριστιανών. Αυτά είναι αλλονών αγίες. Λοιπόν, και μάλιστα δεν τα είχαμε και εμφανιστήκανε γύρω στο 1890, κάπου εκεί πέρα. Προχωράμε. Εγώ τα ξέρω αυτά που σας λέω. Ό,τι σας λέω είναι γραμμένα, είναι μυθρισμένα. Θα σας λέω τους Αποστόλους, θα λέω που γραφτήκανε τα πάντα. Έχω κάνει πολλή δουλειά. Δεν είναι έτσι. Χρόνια διαβάζω για τη Θεοτόκο. Χρόνια, 10 χρόνια διαβάζω για τη Θεοτόκο. Και σημειώνω. Έχω μαζέψει το υλικό, ξεκαθαρίζω και με τη χάρη του Θεού θα το αφήσω αυτό το βιβλίο να πάει δωρεάν. Δωρεάν. Δεν θα πάρω μια δραχμή. Δωρεάν. Ούτε για το Καμερούν. Τίποτα. Δωρεάν. Δωρεάν. Θα το τυπώσω με λεφτά δικά μου. Δωρεάν. Να πάει στα σπίτια, να πάει στις εκκλησίες, να πάει στα μοναστήρια, να ξέρουν οι άνθρωποι αυτή την ορθόδοξη παράδοση. Αυτά. Αυτά. Να τα ξέρετε, να παρηγορήσετε. Λοιπόν, χτίσανε λοιπόν ένα ναό στην Παναγία το 260, το 318 χτίστηκε αυτή η εκκλησία. Είχε 260 μέτρα μήκος. Πω, ο Μέγας Κωνσταντίνος το χτίσε. Πώς τον ονόμασε? Ο ναός ονομάστηκε προς τιμήν της Υπεραγίας Θεοτόκο. Άρα βλέπετε ότι η Παναγία προτού να γίνει η ελευθερία των χριστιανών, η Παναγία ετοιμάτω ήδη ως Θεοτόκος. Προχωρούμε παρακάτω. Το 431 στην Έφεσο, ένας πατριάρχης Αλεξανδρίας, μια φωτιά της Οικουμένης, λεγόμενος Κύριλλος. Ο Κύριλλος αυτός ο πατριάρχης, αυτόν που το βλέπετε με αυτό το σκουφάκι, δεν βλέπετε που είχε ένα σκουφάκι. Όλοι οι πατέρες είναι ξεσκούφωτοι, οι άλλοι, ο Βασίλειος, ο Γρηγόριος αυτοί. Αυτός έχει ένα σκουφάκι, είναι του Πατριαρχείου της Αλεξανδρίας αυτό, του Κρητού της Οικουμένης. Αυτός λοιπόν ο Κύριλλος απεφάσισε στα πρακτικά της Συνόδου και έγραψε. Ακούστε. Τι γράφει στο πρακτικό της Συνόδου? Γιατί θα μου πούν κανείς, και πού το ξέρετε ότι πήγε? Στο πρακτικό της Τρίτης Οικουμενικής Συνόδου γράφτηκε. Εν Εφέσο, όπου κατοικούσαν ο Ιωάννης ο Θεολόγος και η Παναγία Θεοτόκος, η Αγία Μαρία, για ολίγων χρόνων. Είναι γραμμένο μέσα στα πρακτικά. Άρα είναι αλήθεια. Αφού είναι γραμμένο μέσα στα πρακτικά της Συνόδου, είναι αλήθεια. Άρα όντως η Θεοτόκος πήγε μέχρι την Έφεσο και εκήρυξε. Δεν έμειναν στην Έφεσο. Περιόδευσαν και η μητέρα του Θεού εφώτισε πολλούς. Και τότε παρακαλώ, της γράφει ένα γράμμα στην Έφεσο όπου ήτανε ένας δεσπότης, άγιος άνθρωπος, ο περίφημος Ιγνάτιος ο Αντιοχίας. Τον έχετε ακούσει τον Άγιο Ιγνάτιο που τον πήγανε στη Ρώμη και τον φάγανε τα θηρία? Της γράφει ένα γράμμα. Έχουμε το γράμμα. Το έχουμε το γράμμα από τον Άγιο Ιγνάτιο. Τι λέει? Επιθυμώ με όλη μου την καρδιά να αποκτήσω πληροφορίες για πράγματα που άκουσα για σένα Μαρία, όταν που ήσουν η πιο οικία του Χριστού, εσύ που γνώρισες όλα τα μυστήριά του. Σου είχα ξαναγράψει και σε άλλα χρόνια, αλλά δεν είχαμε την απάντηση. Τώρα που έμαθα που είσαι στην Έφεσο, να ζεις, να παρηγορείς, να φωτίζεις τους νεοφώτιστους που είναι και μαζί μου. Τι έκανε αυτός? Αφού βάφτισε πάνω από 200 χριστιανούς, τους είπε: φύγετε από την Αντιόχεια, έχω μάθει ότι η Μαρία, η Κυρία Παναγία, η Παναγία, η Μητέρα του Θεού, έτσι λέγανε, η Μητέρα του Θεού, είναι στην Έφεσο και διδάσκει. Πάρτε την επιστολή και πηγαίνετε της, την επιστολή. Και τι λέει? Προσέξτε τι ταπεινά τι λέει. Αυτοί οι νεοφώτιστοι που είναι μαζί μου και τους έχω στείλει για σένα, οι οποίοι είναι από εσένα σε μένα, να φτάσει ο φωτισμός σου. Δηλαδή, αυτοί τους έστειλα εγώ σε σένα. Εσύ θα τους δώσεις το φωτισμό και αυτοί από εσένα θα έρθουν σε μένα να μου φέρουν το φωτισμό σου. Αυτό το γράμμα και τι λέει? Αμήν να γίνει. Γέννη. Και απαντάει η Παναγία η ίδια. Και ακούστε πως έγραψε αυτή την επιστολή. Ήξερε γράμματα η Παναγία? Πάντως ελληνικά μιλούσε. Πού το ξέρουν? Θα σας το πω παρακάτω. Γιατί μιλούσε ελληνικά? Πρώτον μιλούσε ελληνικά γιατί η Ναζαρέτ είναι στο μέρος εκείνο που ήσαν Έλληνες, Ρωμαίοι, αλλά κυρίως ήσαν Έλληνες. Άρα η μεγαλύτερη συνεννόηση στη Γαλιλαία, τι ξέρετε, είπαμε τη Γαλιλαία, η Γαλιλαία όλη ήταν η Γαλιλαία των εθνών. Και όλοι μιλούσαν ελληνικά. Στο Ισραήλ, στα Ιεροσόλυμα, δεν μιλούσαν πολλά ελληνικά. Αλλά στη Γαλιλαία η κύρια γλώσσα εκτός από τα αραμαϊκά ήταν τα ελληνικά. Και γι' αυτό θεωρούμε
και ότι ο Χριστός μιλούσε ελληνικά, εφόσον έζησε εκεί, αλλά και ότι η Παναγία μιλούσε ελληνικά. Και ξέρουμε, υπάρχει μία, πάλι έφυγε, έρχομαι μία γραφή που λέει ότι η Παναγία μιλούσε ελληνικά και θα σας πω που έγινε. Άκουσε λοιπόν, λέει στον Άγιο Ιγνάτιο, η ταπεινή δούλη του Χριστού Ιησού, στον Ιγνάτιο τον αγαπημένο συμμαθητή της. Ακούστε τι λέει. Δεν λέει η μάνα του Χριστού, δεν λέει η μάνα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, δεν λέει η μητέρα του Θεού που ήτανε, αλλά τι λέει, η συμμαθήτριά σου. Πώς είναι συμμαθήτρια, τι λέει, Ιγνάτιέ μου, μαθητές είμαστε όλοι στο γιο μου. Εσύ μαθητής και εγώ είμαι συμμαθήτρια. Ποια θα γι' αυτό είναι humility η Παναγία, το πιο ταπεινό πρόσωπο που παρουσιάστηκε στον κόσμο, λέει, στο συμμαθητή της. Ό,τι άκουσες και έμαθες από τον Ιωάννη σχετικά με τον Ιησού είναι απόλυτη αλήθεια. Πίστεψέ τα, προσκολήσου σ' αυτά, κράτησε, προσέξτε, γερά, ακούστε τι λέει η λέξη, το επάγγελμα του χριστιανού. Εάν σας ρωτήσουν γιατρός, όχι Κύριε, δεν επαγγέλλομαι γιατρός, επαγγέλλομαι χριστιανός και γιατρός. Το επάγγελμά μας είναι τόσο δύσκολο να το κάνουμε σωστά που είναι ο χριστιανισμός. Είναι πολύ δύσκολο, αυτό είναι το επάγγελμά σου, αυτό πρέπει να μάθεις καλά, αυτό να επίστασε, αυτή είναι η επιστήμη σου, να γίνεις καλός χριστιανός, να είσαι χριστιανός. Και ασπάστηκες, που ασπάστηκες το χριστιανισμό, που ασπάστηκες και να προσαρμόσεις τη ζωή σου, λέει στον Άγιο Ιγνάτιο, στις συνήθειες και στις διδασκαλίες του διδασκάλου μας. Και τι του λέει, θα έρθω η ίδια να σε επισκεφτώ μαζί με τον Ιωάν, με αυτόν που είναι νύφοντες, με αυτούς που είναι νύφοντες, δηλαδή θα έρθω με αυτούς και άλλους μαθητές που είναι νύφοντες, δηλαδή ξύπνη, νύψη. Ακούτε λοιπόν από την Παναγία ότι ζητάει από τους χριστιανούς να έχουν νύψη, να είναι τα μάτια τους ανοιχτά, να παρακολουθούν τον εσωτερό τους σε αυτό, να πετάνε απ' έξω όλες τις κακές σκέψεις. Αυτό λέγεται νύψη. Ο καλογερικός τρόπος που έχει μπει μέσα στην εκκλησία μας και είναι, δεν είμαστε καλοί χριστιανοί να κάνουμε καλές πράξεις, όχι. Είμαστε καλοί χριστιανοί για να καθαρίσουμε την καρδιά μας. Και τι του λέει, στήθη στην πίστη σταθυρός, δείξε ανδρεία, μην αφήσεις τους διωγμούς να σε συγκινήσουν και να σε ταράξουν, αλλά το πνεύμα σου να έχει τη δύναμη του Αγίου Πνεύματος, να χαίρεσαι το Θεό και σωτήρα σου και τον έρωτά σου για Αυτόν αγκαλιάζοντας το Σταυρό σου. Τι αφήνει η Παναγία γραπτό μήνυμα στους χριστιανούς? Να χαίρεσαι, λέει στον Ιγνάτιο, το Θεό και σωτήρα σου. Άρα όποιος δεν χαίρεται το Χριστό και την πίστη που έχει στο Χριστό και στο Θεό, δεν πάει καλά στο Χριστό και την πίστη του, να ξέρετε. Άμα δεν έχεις χαρά μέσα στην εκκλησία και μέσα στο Χριστό, δεν πας καλά. Κάτι σου συμβαίνει. Να πας να δεις ποια είναι η αιτία που δεν έχεις χαρά. Πρώτον. Δεύτερον, να χαίρεσαι και τον έρωτά σου για Αυτόν, για τον Χριστό. Να έχεις έρωτα. Γιατί πού το ξέρουμε ότι ο Άγιος Ιγνάτιος είχε έρωτα? Όταν τον σκοτώσανε στην Ρώμη, επί Τραϊανού σκοτώθηκε και τον φάγανε τα θηρία, του αφήσαν μόνο την καρδιά και με ένα μαχαίρι κόψανε και άνοιξαν την καρδιά και η καρδιά, δεν πειράζει, από εδώ να περάσει, σιγά καημένε, και άνοιξε την καρδιά και έγραψε «Ιησούς, ο γλυκής μου αίρος, ο γλυκής μου αίρος», έγραφε η καρδιά του. Και όταν έγραφε έλεγε «Ο εμός αίρος εσταύρωτε», «Ο έρωτάς μου σταυρώθηκε», γι' αυτό η Παναγία του είπε «Θα έρθω να σε δω». Γιατί? Πού τον είχε δει η Παναγία άλλη φορά, αλλά αυτός δεν τη θυμότανε, πού τον είχε δει? Θυμάστε όταν ο Χριστός ήταν μια μέρα κουρασμένος και πήγανε τα αποστολάκια τα καλά, όπως είδε πολλοί παπάδες και λένε «Άρα πηγαίνετε, στο καλό παιδιά, στο καλό παιδιά». Έτσι λοιπόν πήγανε και κάτι παιδάκια και είπανε ότι θέλουν να δουν τον Χριστό. Αλλά ο Χριστός ήταν κουρασμένος, να. Και πήγανε οι καλοί Απόστολοι και λέει «Άντε πάρτε παιδιά και πηγαίνετε». Και τι είπε ο Χριστός? «Άφετε τα παιδεία ελθύν πρόσμε». Και παρακάτω πήρε ένα παιδί, το έβαλε στη μέση
εναγκαλισάμενος αυτόν, τι είπε? Εάν δεν γίνεται σαν τα παιδεία, δεν πρόκειται να μπει τη συμβασία των ουρανών. Η Παναγία ήταν εκεί. Η Παναγία ήταν με τις μυροφόρες όλες αυτές, ακολουθούσε τον Χριστό. Μερικές φορές απουσίαζε, που θα σας πω πότε ήταν. Όλες τις άλλες φορές πήγαινε με τον Χριστό παρέα. Με το από πίσω. Πιάνανε ο κόσμος, πήγαινε και η Παναγία. Και τις είχαν τιμή μεγάλη και τις σεβόντουσαν πάρα πολύ. Και οι γυναίκες και οι άνδρες. Λοιπόν, άρα λοιπόν η Παναγία τον είχε ξαναδεί. Αυτό δεν θυμότανε. Και γι' αυτό πήγε. Και πήγε λοιπόν και λέει ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Λέει ότι ο Ιγνάτιος για την αγάπη του Χριστού έβγαλε το σώμα του για τον Χριστό, όπως βγάζουμε, όπως ένας άντρας βγάζει τα ρούχα του. Η Παναγία λοιπόν, αφού της είπε ο Χριστός ξύγινα γίνα πίσω, επίστρεψε στα Ιεροσόλυμα. Κατοίκησε στο σπίτι του Ιωάννη. Σας είπα, δεν θα σας αφιερώσω, σας φτάνει αυτό που σας είπα για τον Καϊάφα, αυτό που γινόταν κάθε μέρα. Η παντοδύναμη δεξιά του Θεού φύλαξε τη Θεοτόκο από τις παγίδες της συναγωγής, ώστε να μην την αγγίξουν τα χέρια των απίστων και των Ιουδαίων και των Ιερολατρών. Συνοπτικά θα σας πω παρακάτω τι της κάνανε. Και πάμε τώρα στο εξής. Η Παναγία ξέρει ότι ο Λάζαρος, ξέρετε ποιος Λάζαρος, αυτός που αναστήθηκε, ο Λάζαρος που τον ανέστησε ο Χριστός, αυτός έφυγε τρεχάλα από τα Ιεροσόλυμα, πήγε εκεί που είναι η παραλία, πήρε ένα καράβι και πήγε στην Κύπρο. Γιατί, τι είπανε οι καλοί παπάδες της εποχής εκείνης? Α, εξαιτίας του Λαζάρου, πιστεύουν αυτοί και γίνονται όλοι, γιατί σου λέει ανέστη το Λάζαρο. Θα τον ξανασκοτώσουμε εμείς το Λάζαρο, θα τον σκοτώσουμε εμείς το Λάζαρο. Και για να μην σκοτωθεί, έφυγε και διέφυγε. Ναι, αλλά δεν μπορούσε να γυρίσει ποτέ πίσω. Δεν μπορούσε να ξανάρθει στο Ιεροσόλυμα. Τον είχαν προγραφές όσο ζούσε η Παναγία. Μέχρι το 100 ήταν προγεγραμμένοι όλοι. Όπου καταλάβατε πως είναι. Είναι όπως ακριβώς το κράτος το δικό μας. Είναι το ίδιο και είναι. Τα ίδια κράτη είναι. Μη φοντά. Επειδή αλλάξανε τα προσωπικά και επειδή έχουν μπει η τεχνητή νοημοσύνη. Σιγά καημένε. Τα ίδια. Η τεχνητή νοημοσύνη θα της πούνε. Ο Παπαγγέλης είναι εχθρός σου. Ρίξου μια σφαίρα. Αυτή η δουλειά δεν γίνεται. Μην τα γελάτε. Μην τα γελάτε καθόλου. Εγώ δεν τα γελάω. Αυτή είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ό,τι της δώσεις. Αυτό που θα της δώσεις θα είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Να ξέρετε κάτι, οι άνθρωποι έχουν πόνο, πόνο, πόνο. Και να ξέρετε ακόμα και οι αμαρτίες μας κάνουν πόνο, πόνο. Και η δουλειά της Εκκλησίας είναι να παρηγορεί το λαό, παρηγορείται όπως η Παναγία. Παρηγορείται, παρηγορείται το λαό. Ποιον έδιωξε η Παναγία? Όταν θα ακούσετε πώς φιλοξενούσε η Παναγία, θα μείνετε έκθεμοι. Ποιον έδιωξε η Παναγία? Όποιος πήγε εκεί. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ο Λάζαρος ο καημένος λέει: μωρ, θέλω να δω την Παναγία. Θέλω να δω τη Θεοτόκο. Και δεν μπορούσε να έρθει στα Ιεροσόλυμα, γιατί θα το σκοτώνανε. Η Θεοτόκος το έμαθε ότι ήθελε να πάει και τον πόνεσε, γιατί ήταν αληθινός φίλος του γιού της. Και του στείλε μια επιστολή παρηγορητική και του λέει: στείλε μου ένα πλοίο και θα έρθω εγώ, για να μην έρθεις εσύ για χάρη μου. Τι σας συμβολίζει αυτό, ξέρετε? Θυμάστε που πήρε το γαϊδούρι και πήγε στην Ελισάβετ? Και ενώ ήταν η μητέρα του Θεού, πήγε στη μητέρα του προδρόμου. Και ενώ ήταν η μητέρα του Θεού, πήγε στη μητέρα του προφήτη. Ποιος έπρεπε να πάει σε ποιον? Η Ελισάβετ έπρεπε να πάει στην Παναγία. Έτσι δεν είναι? Αυτή είναι η μητέρα του προφήτη να πάει στη μητέρα του Θεού. Όμως πήγε η Παναγία, η μητέρα του Θεού, πήγε στη μητέρα του προφήτη. Δεν είναι πολύ ωραία? Τα πήρε, humility, χώμα, χώμα να την πατήσεις ήταν. Αν έχει πει 10 λόγια όλα στη ζωή της. Ταπείνωση, τελεία. Και τι έγινε? Τη στέλνει αμέσως ο Άγιος Λάζαρος, έστειλε ένα καράβι να την πάρει. Και τότε η Θεοτόκος, η ίδια η Θεοτόκος, με τον Άγιο Ιωάννη φυσικά, δεν την άφηνε αυτός, με τις αδερφές του Λαζάρου, τη Μάρθα και τη Μαρία, με τη Μαγδάλο, τη Μαγδαληνή, η γριά. Η Μαγδαληνή ήταν η γριά, δεν ήταν νέα. Αυτοί οι αντίχριστοι που λένε διάφορα, η Μαγδαληνή όταν γνώρισε τον Χριστό ήταν 67 χρονών. Κρίμα να λέτε αυτά για τον Χριστό, με μια γριά 67 χρονών. Ο πιο όμορφος άνδρας που πέρασε στον κόσμο είναι ο Χριστός, βρε.
αντίχριστοι ηλουμινάτοι, διαβολοφωτισμένοι άνθρωποι, κατηγορία για τον Χριστό. Η Αγία Μαγδαληνή της έβγαλε ο Χριστός τα δαιμόνια που είχε, τα 7 δαιμόνια, και από τότε τον ακολούθησε. Ούτε πόρνη ήταν, ούτε αυτές τις βλακίες που λέγανε ήταν. Και καθότανε με τον Χριστό και είναι από τις πρώτες που είδε τον Χριστό μαζί με την Παναγία. Η Παναγία είχε ένα χάρισμα από τα ωραιότερα που μπορεί να είχε μια γυναίκα. Ήταν η καλύτερη υφάντρια των Ιεροσολύμων. Πού το έμαθε? Μέσα στο ναό του Σολομώντος. Όταν ήταν στο ναό του Σολομώντος, για να μην κάθεται αργή, της δώσανε μαλλί και τόγνεσθε. Βέβαια, γιατί η αργία χαζομάρ. Και γι' αυτό οι καλογέροι τους βλέπεις, αλλά το μυαλό δουλεύει και κάνουν τα κουμποσκίνια με το μαλλί. Αλλά τι δουλεύει το μυαλό και αυτό σκέφτεται. Ενώ η Παναγία είχε νου καθαρό, δεν είχε τέτοια. Ο νους τους ήταν καθαρός και ήφαινε. Πώς ήφαινε? Είχε έναν αργαλιό μέσα στα Άγια των Αγίων. Γιατί ήταν τα Άγια των Αγίων άδεια. Δεν υπήρχε κυβωτός της Διαθήκης, είχε χαθεί. Και γι' αυτό η νέα κυβωτός που είναι η Παναγία μπήκε μέσα εκεί που δεν υπήρχε η παλαιά κυβωτός. Γι' αυτό μπήκε στα Άγια των Αγίων η Παναγία. Ήτανε empty, άδεια τα Άγια των Αγίων. Δεν υπήρχε τίποτα. Και ακουμπούσε λοιπόν αυτό τον αργαλιό που είναι στον τοίχο, ξέρετε, αυτό τον αργαλιό, όχι αυτόν που κάνει έτσι, αυτόν που είναι στον τοίχο και περνάνε όπως τώρα, ακόμα στους λαούς αυτούς που περνάνε. Και η Παναγία ήφαινε. Και τι ήφαινε μετά, όταν πια δεν είχε να κάνει κάτι? Ήφαινε τα ομόφωρα των Αποστόλων, τα ομόφωρα των Επισκόπων. Όταν τις λέγανε ο Επίσκοπος ο Αντιοχίας, ο έτσι, καθότανε στον αργαλιό της, παρόλες τις δουλειές που είχε, και τους ήφαινε τα ομόφωρα. Η Παναγία, γι' αυτό στον Άγιο Νικόλα, άμα δείτε, δεν είναι μια εικόνα που είναι ο Νικόλας που του πήρε ο Κωνσταντίνος το Ευαγγέλιο και του πήρε και το ομόφορο. Ο Χριστός εμφανίζεται τη νύχτα και του δίνει το Ευαγγέλιο και η Παναγία του... Έλα, ξεκινά. Λοιπόν, και η Παναγία του δίνει το ομόφορο. Θα το δείτε στην εικόνα. Τα ομόφορα στους επισκόπους τα δίνει η Παναγία. Και από τι ήταν φτιαγμένα? Ήταν φτιαγμένα από μαλλί καθαρό άσπρο. Ούτε αυτά τα χρυσάφια, ούτε αυτοί οι σταυροί που κάνουν να μην πω και τέτοια. Καθαρό άσπρο μαλλί. Γιατί είναι μαλλί? Γιατί συμβολίζει το πρόβατο που πήρε ο Χριστός στην πλάτη. Γι' αυτό και την ώρα που το φοράνε, το λέει. Όσπερ το πρόβατο το αναλαβών και το βάζει το ομόφορο. Καταλάβατε? Έχει σημασία. Τα παραμικρά στην εκκλησία δεν είναι έτσι, έχουν σημασία. Και βέβαια ξεκίνησαν με το καράβι. Ποια ημερομηνία παρακαλώ την ξέρουμε? Το 52 μετά Χριστόν. Είναι γραμμένο, έχω την ανάλογη παραπομπή που είναι. Και προσευχήθηκε στο Θεό, στο Χριστό, και τι του είπε? Ιέ μου, έλα να γίνεις Ιακοστρόφος. Δηλαδή εσύ που θα πας στο τιμόνι εκεί που πρέπει για να πάμε στο νησί. Και από το νησί γίνεται μια φουρτούνα, και από τη φουρτούνα αντί να πάει αριστερά, που έφτασε στη Χερσόνησο που της είχε πέσει κλήρος. Στη Χερσόνησο της Μακεδονίας που λέγεται Άθος, εκεί την πήγε η φουρτούνα που της είχε πέσει ο κλήρος. Μπορεί να μην πήγε στην Ιβηρία, αλλά στην Ιβηρία πήγε κάτι άλλο της Παναγίας. Ξέρετε τι πήγε στην Ιβηρία? Ο άραφος χιτώνας του Χριστού που τον είχε υφάνει η Παναγία όταν ο Χριστός ήταν 18 χρονών, αυτός ο άραφος χιτώνας βρίσκεται στην Ιβηρία. Άρα πάλι η χάρη της Παναγίας με τον άραφο χιτώνα είναι στην Ιβηρία. Εδώ πήγε σωματικός. Και τότε λοιπόν, όταν ξαστέρωσε και έφυγε αυτή η φουρτούνα και θαλασσοδαρμένοι φτάσανε στο λιμάνι του Κλίμαντα στον Άθωνα. Πού είναι αυτό το λιμάνι? Εκεί που σήμερα ορθώνεται η Ιερά Μονή των Ιβύρων. Εκεί ήταν το λιμάνι αυτό. Κατοικούσανε ειδωλολάτρες. Είχανε ναό αφιερωμένο στην Αρτέμιδα. Γι' αυτό όσοι πάτε στη Λαύρα και πάτε να μπείτε μέσα στη Λαύρα στην τράπεζα, από πάνω μας σηκώσει τα μάτια σας, είναι ένα μάρμαρο και έχει ναυτί. Τι ήταν αυτό το ναυτί? Ήταν ένα αφιερωμένο στην Άρτεμη,
αφιέρωμα. Πόσα εσείς αφιερώνετε και λέτε κάντε μου καλά τα αυτιά, κάντε μου τα ποδάρια. Έτσι τις είχαν αφιερώσει ένα μαρμάρινο αυτή στην Αρτέμιδα. Το βρήκαν οι πατέρες όταν χτίζανε, γιατί εκεί ήταν το ναός Αρτέμιδος. Η Άρτεμις είναι θεά της Παρθενίας, χειρότερη από την Αθηνά. Είναι κακιά Παρθένα, στριμμένη, μουστακαλού. Από αυτές τις Παρθένες με τα μουστάκια που είναι έτοιμες να σε φάνε, που κρατιάνε, λες και η Παρθενία θα τη σώσει. Μόνον αυτές. Τα άλλα δεν είναι, ενώ η Αθηνά ήταν Παρθένος και σοφή. Καταλάβατε τη διαφορά. Αυτή ήταν μια στριμμένη. Και όποιος την έβλεπε και έκανε μπάνιο, τον έσφαζε η ίδια. Και άρα λοιπόν τι είχαν κάνει. Ακούστε τι πατέρες τι είχαν κάνει. Είχαν ξεχωρίσει ένα μεγάλο μέρος από την κερασιά του Αγίου Όρους μέχρι την, Αγίου, την Αγία Λαύρα, οι πατέρες που πάνε ξέρουν, και το είχαν ξεχωρίσει το μέρος αυτό και γράφανε «Απαγορεύεται είσοδος των αντρών». Άρα, όπως τώρα απαγορεύεται είσοδος των γυναικών και ήταν αφιερωμένο στην Παρθενία των γυναικών, έτσι και τώρα αφιερώνεται στην Παρθενία των ανδρών, έτσι και τότε ήταν αφιερωμένο. Εξού, πώς τη λέμε την περιοχή, πώς σας την είπα, κερασιά. Δεν λεγόταν κερασιά, λεγόταν κορασιά στα αρχαία χρόνια. Ήταν δηλαδή για τα κοράσια των Ελλήνων που πηγαίναν εκεί και αφιερώναν την Παρθενία τους, θα την αφιερώνανε στο Δήμητρα, τα αντιλαμβάνεστε. Άρα πάλι τόπος αφιερώσεως της καθάρσεως και της καθαρότητος των ανθρώπων της Παρθενίας. Αλλά η Παρθενία χωρίς Παρθενία και κοπή της καρδίας δεν είναι Παρθενία. Το να μένεις εξωτερικά Παρθένος και να μην ξέρεις γιατί είσαι Παρθένος, τρως τους άλλους, ζωντανούς και ψητούς. Ζωντανούς, άμα δεν ξέρεις γιατί παντρεύεσαι, και άμα δεν ξέρεις γιατί κάθεσαι στο γάμο, και άμα δεν ξέρεις γιατί είσαι Παρθένος, και άμα δεν ξέρεις γιατί κάθεσαι στην Παρθενιά, τρως τους άλλους. Κατάλαβε τον και γύρισε να δεις τι πρέπει να κάνεις. Δεν κακό να δεις που τι πρέπει να κάνεις, τι σου αρμόζει. Ιδιαίτερα λοιπόν στην κερασιά, τη Λαύρα, τα είπαμε, ο Αγάπιος ο Κρής. Α, σας λέω ποιος τα γράφει. Τα γράφει ο Άγιος Αγάπιος ο Κρής. Τι γράφει. Όταν το πλοίο που μετέφερε την Παναγία πλησίασε στον Άθωνα, το άγαλμα του Δίου στην κορυφή του βουνού έσπασε με βροντερό θόρυβο. Καλά, υπήρχε άγαλμα στην κορυφή του βουνού. Ναι, υπήρχε. Ποιος το λέει, ο Πλούταρχος και ο Αναξίμανδρος. Τι λέει, ήταν ένα τεράστιο άγαλμα το οποίο ήταν από χρυσό και από ελεφαντόδοντο. Τι ωραία. Τα έχουμε τις πηγές. Και είχανε τα μάτια από ρουμπίνια που τι είχανε τη δυνατότητα. Από τη σελήνη το φως να χτυπάει πάνω στα μάτια του αγάλματος και αυτό να το στέλνει σαν φάρο να μην πέσουν τα πλοία πάνω στο εκεί που πνίγει και ο Ξέρξης. Τα βλέπετε. Δεν είναι ωραία. Αυτό το άγαλμα μόλις άκουσε ότι πατάει η Παναγία τον Άθωνα έπεσε κάτω και έγινε συντρίμια. Πάει ο Δίας. Ποιος Δίας. Γι' αυτό σε αυτούς τους αθέους που μου έχουν γίνει κάτι ελληναράδες που λένε ότι εμείς είμαστε με τους αρχαίους θεούς και είναι και δικαστές. Και δικαστές που είναι άδικοι και προσκυνάνε τα είδωλα τους 12 θεϊστές. Από εκεί οι περισσότεροι μέσα είναι. Είναι παντού είναι αυτοί οι 12 θεϊστές. Αυτοί λοιπόν να ξέρουν ότι μόλις η Παναγία πλησίασε στον Άδωνα αυτό το άγαλμα του Δία έπεσε. Εκεί ήθελαν, πήγανε οι γλύφτες στον Άμεγα Αλέξανδρο και του λένε «Θέλεις να μας δώσεις λεφτά να σου σκαλίσουμε τη μούρη πάνω στον Άθωνα». Καταλάβατε τι θα του φτιάχνανε. Τη μούρη του, έχετε δει κάτι που είναι στην Αμερική που έχουν σκαλίσει τις του είπανε λοιπόν θα σου σκαλίσει ο Λύσιπος. Θα σου φτιάξουμε τη μούρη πάνω στον Άθωνα, τη σκαλίσουμε και θα κρατάς, θα έχεις δύο πόλεις. Θα έχεις μία πόλη που θα είναι εδώ η πολιτεία, η καλή και θα έχεις και από εδώ και θα βγαίνει το νερό. Αυτές οι πηγές, τα καλά νερά που ακούτε, τις είχαν με σκοπό να τις σχίσουν από τα χέρια να κίνονται του Αλεξάνδρου. Από το άγαλμα, καταλάβατε. Και παρουσιάζεται ο Θεός στον Αλέξανδρο και του λέει μη το πειράξεις, δεν είναι δικό σου, είναι για μένα, το φυλάω για κάτι πολύ μεγάλο. Και είπε ο Αλέξανδρος, δεν θα λιώσουμε τη φύση με το πρόσωπό μου. Το καταλάβατε, τόσο μεγάλοι άνθρωποι ήσανε. Ενώ εδώ τι λένε, να λιώσουμε τη φύση με το πρόσωπό μας. Να μείνει το βρωμοπρόσωπό μας στον αιώνα, το δικό μας πρόσωπο και να χαθούν όλα τα άλλα. Καταλαβαίνετε τι σας λέω, τα αντιλαμβάνεστε τι σας λέω. Αν είναι δυνατόν να μείνουν 7 γενναίες επί 4, θα το θέλανε να μείνουν, αν δεν είναι έτσι ο Θεός. Πάμε παρακάτω. Στη στεριά έφτασε λοιπόν στην Ιβύρον και ξεκουράστηκε λίγο η Παναγία. Πού ξεκουράστηκε, εκεί που είναι το Αγίασμα Πάτερ.
Εκεί που ακουμπήσανε την εικόνα μετά τη Παναγία της Σιβήρων, εκεί ξεκουράστηκε και η Παναγία. Και αφού ξεκουράστηκε η Παναγία και είδε τι ωραίο που είναι αυτό το Άγιον Όρος, τι ομορφιά είναι αυτή, λέει στον ιό της, ζητά από τον ιό το όρος το κατάσκιον, παρόλο που ήταν πίκτρα από ειδωλολάτρες, αυτή το ζήτησε. Και φωνή από τον ουρανό της είπε, κληρονομιά ο παράδεισος αυτός να είναι ο κήπος σου. Και ας είναι τόπος σωτηρίας για όσους θέλουν να σωθούν. Και παρουσιάζεται ο Αρχάγγελος Γαβρίλ και της λέει, δεν σου είπα προ 20 ετών όταν πέσανε οι κλήροι, όταν επί μόνο ζητούσες όν και καλά να πάρεις ένα κλήρο, ότι αυτός ο κλήρος σου θα είναι μια χερσόνησος της Μακεδονίας και θα σου δώσει ο Θεός, ο γιος σου, μια χερσόνησο και μια χώρα των Ιβύρων που πήρες και μια χερσόνησο. Αυτή είναι η χερσόνησος. Από τότε η Παναγία ονόμασε το βουνό Άγιον Όρος. Αυτή η λέξη που το λέμε Άγιον Όρος είναι από την Παναγία. Τότε τα όρη σύστηκαν και όλα τα γάλματα έσπασαν και τα δέντρα που ήταν στο Άγιον Όρος σκύψανε να την προσκυνήσουν. Υπήρχε και ένας ναός του Απόλλωνα. Άρα τι δρατευόταν ο Δίας? Αλατρευόταν η θεά αυτή που ήταν αφιερωμένη στην Παρθενία, η Δήμητρα και η Δήμητρα, η Άρτεμις, όλα αυτά που σας είπα, η Άρτεμις είναι αυτή που ήταν για την Παρθενία. Και μετά είχε και ένα αδερφό τον Απόλλωνα, γεννηθήκανε στη Δήλο αυτά τα δυο. Λοιπόν, αυτός ο Απόλλωνας λοιπόν είχε κι άλλος ναός και σου λέει, θα φτιάξουμε μόνο για την Άρτα, θα φτιάξουμε και για τον Απόλλωνα. Και για τον, αυτοί προσκυνούσαν τον Απόλλωνα, γιατί ο Απόλλωνας είναι θεός της μαντίας και ο αρχαίος ελληνικός κόσμος ήθελε τα μαγικά, λες και ο νέος σύγχρονος κόσμος δεν θέλει. Υπάρχει εκπομπή, έχω δει στη Λίτσα Πατέρα, τώρα θα υπάρχει, αλλά άμα δεν φέρουν και μια να πει τα ζώδια, να πούνε αυτά αυτής, αυτός στην ίδια εκπομπή που κοροϊδεύει τους Αγίους, ξέρετε ποιος είναι αυτός, δεν θα το πω το όνομά του εδώ, θα χαλάσω της Παναγίας τη μνήμη, την ίδια εκπομπή είναι εκεί και στην ίδια εκπομπή λένε τα ζώδια, δεν τον έχουν τα ζώδια, τον ενοχλεί ο Άγιος Παΐσιος. Αυτό είναι, για να δείτε πως προσκυνούν το δαίμονα και δεν προσκυνούν. Αλλά τι να πούμε αφού εμείς δεν μιλάμε και δεν μιλάμε και λέμε μην δημιουργήσετε προβλήματα, Τι προβλήματα, να μην πω τι μας έχουν κάνει και δεν μιλάμε. Αυτός από τον ναό του Απόλλωνα λοιπόν ήταν μαντίο και μαζευόταν κόσμος και έκανε μαγικά. Και αυτός ο Κοσμάκης είχε πάει να προσκυνήσει και όταν πέσανε τα είδωλα ακούστηκαν φωνές από τα δαιμόνια που πέσανε τα είδωλα και μέσα είχαν δαιμόνια και φωνάζανε. Άνδρες του Απόλλωνα τρεχάτε στο λιμάνι να καλωσορίσετε τη Μαρία, τη μητέρα του μεγάλου Θεού και τα δαιμόνια πιστεύουν και βρίτουν. Μόνο οι άθεοι δεν πιστεύουν και δεν είναι άθεος ο κόσμος τώρα. Εγώ πίστευα ότι είναι άθεος. Με αυτούς που βλέπω στην κυβωτό του κόσμου έχω άλλη γνώμη τώρα. Δεν είναι άθεοι, είναι μισόθεοι. Δεν είναι το πρόβλημά μας ότι είναι άθεος ο κόσμος. Το να είναι άθεος είναι υγιής άνθρωπος. Σου λέω εγώ κύριε δεν πιστεύω, σέβεται εσένα που σου πιστεύεις, καλά είναι. Δεν είναι άθεοι, είναι μισόθεοι. Θέλουν το έργο, αν μπορούν να το γκρεμίσουνε, θα χαρούνε να το γκρεμίσουνε. Είναι μισόθεος ο κόσμος και έχουμε συνεργήσει και εμείς με τη ζωή μας για να τους κάνουμε ακόμα περισσότερο μισόθεους. Οι κάτοικοι έσπευσαν και καλωσόρισαν τη Θεοτόκο, την πήγαν στο βουλευτήριο. Είχανε δηλαδή βουλευτήριο, πώς είναι η βουλή μας. Και άνοιξε η Παναγία τα θεϊκά της χείλη και εξήγησε αναλυτικά για το Χριστό στους Έλληνες αυτούς. Της θέσανε ερωτήματα σχετικά με την Θεία Ενσάρκωση. Και αναρωτήθηκαν, να το που σας λέω. Καλά εσείς δεν είστε Εβραία, Εβραίοι. Και πώς μιλάς τόσο καλά ελληνικά, είναι γραμμένο. Να το που σας λέω ότι η Παναγία μιλούσε ελληνικά. Το έχουμε γραμμένο μέσα στην ιστορία αυτή της Παναγίας που επισκέφθηκε, ότι μιλούσε ελληνικά στους Έλληνες εκεί. Τώρα, μιλούσε ήδη ελληνικά. Το Άγιο Πνεύμα όπως φώτισε τους Αποστόλους και ήταν φωτισμένοι. Η Παναγία δεν φωτίστηκε την Πεντηκοστή. Της Παναγίας η Πεντηκοστή είναι ο Ευαγγελισμός. Την ώρα που το Πνεύμα του Άγιο η Παναγία στην Πεντηκοστή κάθεται άμα τη δείτε στη μέση σαν κυρία και συνάγει όλη την Εκκλησία. Όλοι οι Απόστολοι παίρνουνε και όλοι οι 120 πήρανε. Η Παναγία δεν είχε ανάγκη να πάρει, το είχε το Πνεύμα του Άγιον. Διότι της καθάρισε το προπατορικό αμάρτημα την ώρα που είπε «Ιδού, Ιδού, Κυρίου, γεννητόμη κατά το ρήμα σου». Αυτό λέγεται πρώτη Πεντηκοστή. Ο πρώτος άνθρωπος που έζησε την Πεντηκοστή είναι η Θεοτόκος. Δεν είναι δικά μου, είναι αγιοπατερικά τελείως και πρέπει
στις επόμενες ομιλίες, τις προηγούμενες που έχω κάνει, τα αναλύω ένα-ένα. Και ίδρυσε λοιπόν η Παναγία, τους βάπτισε, επίστευσαν και γίνανε χριστιανοί και δείξαν μεγάλο σεβασμό στη Θεοτόκο και γι' αυτό έκανε και πολλά θαύματα. Τους βάπτισε μαζί με τον Ιωάννη τον Θεολόγο και όρισε πρεσβύτερο, επίσκοπο δηλαδή, για τους νεοφωτίστους και είναι η πρώτη που ίδρυσε την εκκλησία του Αγίου Όρους. Η Παναγία την ίδρυσε. Την εκκλησία, αυτή την εκκλησία του Αγίου Όρους, η Παναγία το ίδρυσε. Γι' αυτό είναι Θεοβάδης το Όρος και είναι όρος της Παναγίας. Είναι ιδρυμένο από τη Θεοτόκο. Γι' αυτό είναι πολύ ευλογημένος τόπος. Είναι δικό της περιβόλι, περιβόλι είναι. Και είπε, Ιέ μου, ευλόγησε τον τόπο τούτο, ρίψε το έλεος πάνω του, φύλαξε τον από κακό ως την ημέρα τη φοβερά, μαζί με αυτούς που κατοικούν εδώ και μαζί με αυτούς που η καρδιά τους είναι εδώ. Πω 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 πω. Δεν είπε μόνο αυτούς που ασκητεύουν στα Αγίων Όρος, αλλά και για αυτούς που το αγαπάν. Αυτούς που έχουν το μυαλό τους αυτή την ασκητική. Αυτούς που το αγαπάν το Αγίων Όρος, φύλαξε τους και αυτούς. Και δόρισε τους με τον αγώνα για τη μετάνοια, να τους δωρήσει στην αιώνια ζωή, στο μέλλον του αιώνα. Σώσ' τους από την τιμωρία του εαυτού τους. Δεν σε τιμωρεί ο Χριστός. Δεν πας στην κόλαση από τον Χριστό. Τιμωρείς τον εαυτό σου. Σώσ' τους, λέει. Προσέξτε τις λεπτομέρειες. Σώσ' τους από την τιμωρία του εαυτού τους και από κάθε πειρασμό. Από ορατούς και αοράτους εχθρούς. Από κάθε αίρεση και ειρήνευσέ τους μέσα στην ορθή λατρεία. Και τότε ακούστηκε από τον ουρανό μία φωνή. Χαίρε εσύ που με τη χάρη του Θεού έχεις φυτέψει ένα πνευματικό κήπο στη μέση της κληρονομίας σου. Δηλαδή, Παναγία, όλος ο κόσμος είναι κληρονομιά σου. Ο κήπος σου είναι το Άγιον Όρος. Όλος ο κόσμος είναι κληρονομιά σου. Ο κήπος σου θα είναι το Άγιον Όρος. Ανεχώρησε για την Κύπρο. Βρήκαν τον Λάζαρο σε μεγάλη θλίψη, γιατί λέει πώς το καλό πήγανε. Είπαμε να έρθουν στην Κύπρο, πώς το καλό πήγανε. Βουλιάξανε, πεθάνανε, τι έγινε. Νέα δεν ξέρω. Γυρίσανε λοιπόν στην Κύπρο, η Θεοτόκος του διηγήθηκε τα πάντα για το Άγιον Όρος, τι έγινε στον Ιερουσαλήμ, ότι σκοτώσανε τον Στέφανο, ότι σκοτώσανε τον Ιάκωβο. Του τα είπε όλα αυτά, του φόρεσε η ίδια το ομόφορο. Άμα στο φτιάξει και αντίστοιχα, το βάζει ίδια στον ώμο να δει τι ωραία σου πέφτει. Έχει η Παναγία, του το φόρεσε το ομόφορο και του έδωσε και επιμάνικα. Και δύο επιμάνικα του έδωσε. Όχι μόνο το ομόφορο και τα λοιπά. Και μετά τι κάμανε. Λειτουργία. Δεν τη λέγανε λειτουργία. Τη λέγανε, προσέξτε, αυτό που κάνουν οι χριστιανοί για να πούν ότι είναι χριστιανοί. Άρα λοιπόν, τι βγαίνει από αυτό. Ακούστε χριστιανοί μου, αυτό που κάνουμε οι χριστιανοί για να πούμε ότι είμαστε χριστιανοί δεν είναι ούτε τα καλά μας τα έργα, ούτε οι ψαλμοδίες, ούτε οι όρθιοι, ούτε οι παρακλήσεις. Είναι η Θεία Λειτουργία. Τίποτα δεν γινόταν στην αρχαία Εκκλησία χωρίς τη Θεία Λειτουργία. Αν προλάβω να σας προλάβω την κοίμηση όλη, έχει καλό. Αν δεν προλάβω, θέλω να ξέρετε κάτι. Τις τρεις μέρες που καθόντουσαν οι Απόστολοι πάνω στον τάφο της Παναγίας, γιατί ακούγανε τις ουράνιες ψαλμωδίες και δεν φεύγανε από τον τάφο της Παναγίας μέχρι που ήρθε ο Θωμάς, τις τρεις μέρες γράφει εδώ ένα βιβλιαράκι μέσα που το βρήκα, τις τρεις ημέρες ετελούσανε τη Θεία Λειτουργία πάνω στον τάφο της. Δεν ήταν μόνο ψαλμωδίες, άρα συμμετείχανε στο μυστήριο που είναι η Εκκλησία. Ό,τι λέτε για την Εκκλησία είναι για την Παναγία. Και ό,τι πείτε για την Παναγία είναι για το Σταυρό. Σταυρός, Εκκλησία, Παναγία είναι το ίδιο μέσα στη σωτηρία. Και γι' αυτό έχει την ίδια τιμή. Εκκλησία, Παναγία, Σταυρός είναι το ίδιο. Και ό,τι πούμε για το Σταυρό ισχύει για τη Θεοτόκο. Και ό,τι γι' αυτό έχετε δει πουθενά να υπάρχει για ένα αντικείμενο να λέμε χαιρετισμούς. Δεν υπάρχει. Μόνο για το. Έτσι δεν είναι. Μόνο στην Παναγία λέμε χαιρετισμούς και στο Τίμιο Σταυρό. Και στο Χριστό και μετά βγήκανε τα άλλα. Αλλά αυτά τα τρία πρόσωπα είχαν. Προχωρούμε. Και ταξίδεψε ξανά πίσω στην Ιερουσαλήμ. Και πάμε τώρα σε κάτι άλλο. Ωραία. Θα πηδήξουμε κομμάτια, δεν μπορούμε να τα αναλύσουμε όλα. Ακούστε τώρα. Εδώ.
Έχετε ακούσει ότι εδώ στην Αθήνα υπήρχε ένας αρεοπαγίτης? Όχι σαν και αυτούς που έχουμε σήμερα. Που δεν ξέρεις τι απόφαση θα βγάλουν. Για τις παρακολουθήσεις. Τα ξέρετε, τα μάθετε. Δεν ξέρετε. Όχι τέτοιος. Ένας αρεοπαγίτης που το έλεγε η καρδιά του. Αρεοπαγίτης. Πώς το λέγανε? Διονύσιο. Ο Διονύσιος λέει στον Παύλο που τον κατήχησε. Υπάρχει τίποτα στα Ιεροσόλυμα που να πάω να μου πει τι στο καλό έγινε εκεί πέρα? Λέει ο Παύλος, υπάρχει η Μαρία, η μητέρα του Θεού. Θα πάω, λέει, να τη δω. Να πας. Έτσι λοιπόν έφυγε και πήγε. Δεν θέλω να σας πω το ιστορικό του αρεοπαγίτη. Στην Αθήνα υπήρχαν δύο μεγάλες σχολές. Οι επικούροι και οι στοικοί. Αυτά. Οι επικούροι δεν πιστεύαν στην Ανάσταση του νεκρού, των νεκρών. Ποιοι ήσαν επικούροι? Ο Άννας και ο Καϊάφας. Άρα ο Άννας, το έχω ξαναπεί πολλές φορές, ο Άννας και ο Καϊάφας δεν πίστευε στην Ανάσταση των νεκρών. Οι στοικοί πιστεύανε και είχαν ένα ρητό. Απέχου και ανέχου. Απέχου από το κακό και να ανεχτείς αυτό το κακό που σου κάνουν. Το καταλαβαίνετε? Και τι λέγανε? Ότι αν πεθάνεις, δεν χάνεσαι. Ενώ οι επικούροι λέγανε, αλειτουργητοι οι θεοί. Δεν δέχονται καμιά λειτουργία. Και είναι και τεμπέληδες, δεν ασχολούνται με τους ανθρώπους. Δεν κάνουν καμία λειτουργία στους ανθρώπους. Απρονόητοι οι θεοί. Δεν έχουν καμιά δουλειά να προνοήσουν για κανέναν. Ύψιστο αγαθό οι ειδονοί. Και φευκταίο το άλγος. Η πιο μεγάλο το καλό είναι η δονή και να αποφεύγεις τον πόνο. Άφοβον ο Θεός. Μη φοβάστε τον Θεό. Αφού ο Θεός δεν ασχολείται με εσένα, γιατί δεν ασχοληθείς με τον Θεό? Και ανέστητος ο θάνατος. Το αγαθόν εύκτητο, το να περνάς καλά είναι πολύ καλό. Το δεινόν ευκαταφρόνητο. Το δεινό πράγμα να το καταφρονείς, το δύσκολο. Δηλαδή μεταξύ ευκόλου και δυσκόλου να διαλέγεις το εύκολο. Έχει καμία σχέση? Λύσου το αυτό, πάνε τα ματάκια μου. Και θα θέλω την Αγία Παρασκευή μετά. Λοιπόν, προχωράμε. Πάμε τώρα λοιπόν, λέει, θα πάω να δω την μητέρα του Χριστού. Έτσι έφυγε από την Αθήνα. Πήρε το καράβι από τα Φάλιρα, εκεί πέρα, στα Φάλιρα. Είναι πολύ κοντά μας όλα. Άμα πάτε, εγώ θέλω μια μέρα να πάτε, να τακτοποιήσετε, να βρούμε ένα πούλμαν και να πάμε ποδαράτο και να περάσουμε να σας τα δείξω. Να, εδώ μίλησε, από εδώ έφυγε, εκεί ήταν αυτό, έτσι περπάτησε και ήρθε, έτσι πήγε στην Αθήνα, πού ήταν αυτό, πού ήταν εκείνο, πού έζησε, πώς πήγε εδώ, πώς πήγε στην Κόρινθο. Να σας τα δείξουμε αυτά, να τα έχετε πείρα. Διότι είναι άλλο να τα έχεις στο μυαλό. Και να τα έχεις δει και να τα πιάνεις και με τα χέρια. Και επειδή είναι ζωντανά, τότε, γιατί πολύ, το 1974, όταν άλλαξε το κράτος και ήρθαν έτσι οι φιλοαριστεροί μας, λέγανε ότι ο Θεός δεν υπάρχει, ο Χριστός δεν υπήρξε ποτέ κτλ. Εδώ όχι μόνο υπάρχει, αλλά έχουμε τόσα κείμενα που είναι τρέλ. Εντάξει. Αυτά όμως αυτοί οι άνθρωποι δεν τα ξέρανε οι καημένοι τότε και θέλανε να μας βγάλουν τον Χριστό από την καρδιά μας με αυτόν τον τρόπο. Τώρα θέλουν να μας το βγάλουν με άλλο τρόπο, αφού είδαν ότι δεν ισχύουν αυτά, μα προσπαθούν με άλλους τρόπους να το βγάλουν. Με τη φιλιδονία, με τη τάχα μου τεχνητή νοημοσύνη, τάχα τεχνητή νοημοσύνη κτλ. Το 53 λοιπόν προ Χριστού, μετά Χριστόν, παραμονές του Πάσχα, ο Διονύσιος ο Αρεοπαγίτης άρχισε, πήρε ταξίδι να πάει στα Ιεροσόλυμα. Ενώ τις άλλες φορές είχε πάει στην Αίγυπτο, τώρα πήγε στα Ιεροσόλυμα. Τώρα ο Διονύσιος δεν είχε, την πρώτη φορά που πήγαινε κάτω στην Αλεξάνδρεια να σπουδάσει, στην Ηλιούπολη της Αλεξάνδρειας σπούδωσε. Λοιπόν, όταν πήγε εκεί πέρα την πρώτη φορά, είχε φίλους, διασκέδαζε, πέναγε καλά. Και τη Μεγάλη Παρασκευή που σκοτίστηκε ο ήλιος, σκοτίστηκε και η Ηλιούπολης. Δεν ήταν στην Αθήνα, ήταν στην Ηλιούπολη της Αιγύπτου, το σκοτάδι που είδε. Και βγήκε και είπε. Αφού ήταν μέσα στην Ηλιούπολη, ξέρετε τι σημαίνει η Ηλιούπολη, οι αρχαίοι Αιγύπτιοι ξέρανε πάρα πολύ καλά πότε θα γίνει η έκλειψη κτλ. Αυτό ήταν ένα έκτακτο γεγονός που δεν είχε καμία ερμηνεία βάση των αστέρων. Και τι είπε? Ή Θεός της Πάσχη ή το πάνω απόλυτε. Και σημείωσε την ώρα και την ημέρα που έγινε αυτό. Όταν ο Παύλος ήρθε
και είπε για τον Χριστό εδώ και είπε ότι έγινε το σκότος, ρώτησε τον Παύλο πότε έγινε αυτό και είπε 25 Μαρτίου, 23 Μαρτίου του 33 μετά Χριστόν. Και το καθίσαν και το βρήκανε και αυτό που είχε σημειώσει και είπε ο Χριστός είναι αληθινός Θεός. Δεν ήταν η πίστη του μόνον εκ της ακοής, διότι ήταν επιστήμονας και σαν επιστήμονας σκέφτηκε να προσδοκιόν το σκεφτό και το ταύτισε και είπε όντως ο Χριστός είναι, αυτός είναι που πέθανε εκείνη την ημέρα και έγινε το σκοτάδι. Ταξίδεψε λοιπόν και πήγε στην Παναγία να τη γνωρίσει. Πάει στα Ιεροσόλυμα και θέλει να προσκυνήσει κατευθείαν να πάει να ασπαστεί την Παναγία που κράτησε στα πάναγνα σπλάχνα το Χριστό. Και προτού να πάει φοβάται και λέει δεν πάω προηγουμένως να προσκυνήσω κάποια από αυτά τα οποία ξέρω. Και άρχισε να προχωράει και να ζητάει, τα ρωτά όπως ξέρετε τα Ιεροσόλυμα ήταν από ρωμαϊκή κατοχή. Και άρχισε να προχωράει για να πάει στον τάφο του Χριστού. Γιατί το πρώτο και ιερό προσκύνημα που υπήρχε ακόμα και ήταν απείραχτο ήταν ο τάφος του Χριστού το 53 μετά Χριστόν, όπως ακριβώς ήταν την ημέρα που αναστήθηκε. Ο λίθος ήταν εκεί απ' έξω, μέσα ήταν ο προθάλαμος, ήταν περιστήλιο, έτσι ήταν, με περιστήλιο αρχαίο, το είχε φτιάξει αυτός που τον είχε όπως ξέρετε, τον είχε φτιάξει πολύ ωραίο, τον είχε για την πάρτη του και από την πάρτη του το έδωσε στον Χριστό. Βγήκε αυτός απ' έξω και το έδωσε στον Χριστό, γιατί δεν είχε που το κεφάλι του να κλείνει. Όπως είχε τα ωραία ρούχα, οι αεροπαγίτες φορούσαν ωραία ρούχα και είχαν μια γραμμή πάνω στο ρούχο που φαινότανε ο το βαθμός που ήταν. Και ας ήταν αεροπαγίτες στην Αθήνα, είχαν εξουσία δικαστική και σεβασμό από τους Ρωμαίους σε όλο τον οικουμένη, σε όλη την οικουμένη. Δεν είναι, είναι πολύ μεγάλο το, αυτή η αξία του αεροπαγίτη της εποχής εκείνης. Τον είδανε οι Ρωμαίοι στρατιώτες και του λένε «Κύριε, λέει, πού πάτε?» Λέει, είμαι, λέει θέλω να πάω στον τάφο αυτόν που ευθύ το λένε Τζεσούα, τον τάφο του Χριστού. Θα σας συνοδεύσουμε επίσης, είπαν οι στρατιώτες. Και πήγανε οι στρατιώτες μαζί με τον αρεοπαγίτη στον τάφο του Χριστού. Και τους λέει καθίστε εδώ πιο πίσω, θα πάω μόνος. Τα έγραψε ο Άγιος ο ίδιος, υπάρχουν τα γράμματα του Αγίου. Λοιπόν, και όταν προχώρησε θόλωσαν τα μάτια του από τα δάκρυα, διότι είδε εκατοντάδες ανθρώπους να είναι περικυκλωμένος ο τάφος του Χριστού και να είναι γονατιστή σιωπηλή και να οικετεύουνε το Θεό. Και είπε μέσα του, εμείς οι ειδωλολάτρες με φωνή, όταν ήμουν ειδωλολάτρης με φωνές, με τεραχές, με κρέατα, με αρνιά, με ψισταριές, με αυτά, με εκείνα, με τα άλλα, λατρεύαμε το Θεό. Και εδώ οι άνθρωποι σιωπηλοί, γονατιστοί, με στεναγμούς, με δάκρυα, με μετάνοιες και όχι με λιπαρές θυσίες λατρεύουν το Θεό. Και κάθισε κι αυτός γονατιστός και περίμενε. Και όταν άρχισε ο ήλιος να δει, μέσα από τον τάφο βγήκε η Παναγία. Γιατί η Παναγία ήταν μέσα στον τάφο μαζί με τον Ιωάννη. Αυτό που πάτε μέσα τώρα, έτσι δεν είναι, ξέρετε που πάτε μέσα. Εκεί εστεκόταν η Παναγία και προσήφιε το και λένε οι πατέρες, θα σας πω μιατά, ένας Άγιος που πήγε, είδε η Παναγία έκανε περίπου 3.000 μετάνοιες την ημέρα. Και τα χέρια της εδώ είχαν γίνει τύλι, το γράφει το βιβλίο, τύλι σαν τις καμήλες. Και τα γόνατά της ήταν σαν την καμήλα. Και για ποιους έκανε προσευχή για τον εαυτό της σιγά. Για όλο τον κόσμο, όχι για τους χριστιανούς. Γιατί τους χριστιανούς ήξερε τι κουμάσια είναι. Εξάλλου και τα ρούχα της τα έδωσε σε χριστιανοί, όχι. Σε Εβραία έδωσε τα ρούχα της. Να, και το μικρόφωνο από την ταραχή σταματάει. Λοιπόν, φέρτε μου λίγο νερό. Τι, το νερό είναι ζεστό. Λοιπόν, ο Διονύσιος σηκώθηκε και πλησίασε διστακτικά τον τάφο. Και βγήκανε πρώτα οι μεροφόρες αυτές και μετά βγήκε η Παναγία με τον Ιωάννη. Η Παναγία όμως στην αρχή την είδε ότι κρατούσε το κεφάλι της, πλησίασε και την είδε στην αρχή να κουμπάει το κεφάλι της πάνω στο μάρμαρο του τάφου. Δεν ήταν μαρμάρο, ήταν ένας λίθος αυτόν που το βρήκαν οι αρχαιολόγοι τώρα που σηκώσανε την πλάκα και το βρήκανε από κάτω. Και την έλουζε
με τα, με τα διαμαντένια δάκρυα. Τη σκουντήσανε οι άλλοι. Και τότε αναφώνησα, λέει ο Διονύσιος, η μητέρα του Θεού. Τι να κάνω. Οι γυναίκες τότε άκουσαν την ανδρική φωνή και τρομάξαν. Η Θεοτόκος σηκώθηκε ορθία και του είπε, Διονύσιε Αρεοπαγίτα, αυτός που ψάχνεις δεν είναι εδώ. Εγώ είμαι η μητέρα του. Φανταστείτε την αρχοντιά, τη στιγμή, το φως που είχε αυτή η συνάντηση. Και τον πήρε λοιπόν και ο Διονύσιος οριάστηκε στα πόδια της και κρύφτηκε μέσα στα ρούχα της Παναγίας. Μπερδεύτηκε στο μανδύα της από το φόβο. Τον πήρε και του λέει, έλα του λέει, έχω μάθει από σένα, από τον Παύλο και τον Τιμόθεο. Ω πανόρια μητέρα, ω υπερκόσμια θέα, ω θαυμάσια ωραιότητα, ω εξαίσιο κάλος, εσύ ένα που σε συνοδεύουν και σε περιτριγυρίζουν οι άγγελοι, και αν ακόμα δεν μου λέγανε ότι είσαι η μητέρα του, θα το υποψιαζόμουν μόλις σε έβλεπα ως βασίλισσα των ουρανών, πεπικυλμένη, κροσωτής, χρυσής και χαριτωμένη, σε είσαι ο ναός του Χριστού, το ποτό της Αθανασίας, το υπερώο της σωτηρίας. Η Παναγία τον διέκοψε. Διονύσιε, έχεις χρόνο, θα έρθεις μαζί μου στο σπίτι μας. Και αφού προσκύνησε και αυτό στον τάφο του Χριστού, ακολούθησε την Παναγία σε αυτό που λέγεται Σιών. Αυτό που λέμε η Αγία Σιών, εκεί ήταν το σπίτι και του Καϊάφα και του Ιωάννου. Και πήγανε στο φιλόξενο σπίτι του Αγίου Ιωάννου, όπου τον περίμεναν πολλές εκπλήξεις. Λαχταρούσε η καρδιά του να βγει, να βρει και να αγγίξει τον Απόστολο, τον Ιωάννη, που έπεσε στο στήθος του, στο μυστικό δείπνο. Και του λέει, άκουσε του λέει, θα σου πω γιατί δεν βρήκες τον Ιωάννη εδώ. Τελικά έχω κάνει λάθος, δεν ήταν ο Ιωάννης μαζί, ήταν μόνο οι γυναίκες. Το άκουσες ότι στον Ιωάννη με παρέδωσε ο Κύριός μου. Όταν όμως έφυγαν όλοι οι Απόστολοι και διασκορπίστηκαν στα έθνη, ιέ μου, δεν μου φαίνεται πρέπον οι αδελφοί μου να κοπιάσουν για το όνομα του Χριστού και εσύ να παραμένεις εδώ για μένα, είπα στον Ιωάννη. Πήγαινε στη χώρα που σου ορίστηκε και εγώ θα σε ακολουθήσω. Το βλέπετε πως το έχουμε και γραμμένο από τον Διονύσιο τον Αρεοπαγίτη, ότι του είπε η Παναγία ότι πήγα στην Έφεσο γιατί τον ακολούθησα τον Ιωάννη. Είναι επιστολή του Διονυσίου του Αρεοπαγίτη. Και δεν είναι αυτά τα περίφημα που λένε ψευδοδιονυσιακά. Όχι, αυτά είναι τα αληθινά κείμενα του Αγίου Διονυσίου του Αρεοπαγίτη. Εσύ και μετά και τα λοιπά είναι αυτά που παρουσιάστηκε μετά ο Χριστός και την έφερε να γυρίσει στα Ιεροσόλυμα και τα λοιπά, τα είπανε αυτά. Μεσόλεπτο να δω τι άλλο έχει να πει. Τι έγινε κατά τη Σταύρωση μητέρα, της λέει. Αν δεν σου συντρίβω ξανά τα σπλάχνα, διηγήσου μου στο δούλο σου με ακρίβεια το γεγονός. Τώρα ιέ μου χαίρομαι να διηγούμε ακατάπαυστα το πάθος και την Ανάσταση του Υιού και Θεού μου. Τότε απάνω στο Γολγοθά σφοδρεί η οδή μου ανίποτη, τα καρφιά μου διαπέρασαν βαθιά την καρδιά μου. Καθώς έσταζε το πανάγιο αίμα του στη γη, άνοιξαν οι πηγές των δακρύων μου. Τα λόγια αυτών που τον υβρίζανε με διαπερνούσαν σαν φαρμακερά βέλη στα σπλάχνα. Η χολή, το ξύδι που του πρόσφεραν δηλητήριασαν και το σώμα μου. Όλη η κτήση εξίστατο, η γη σύστηκε, ο ουρανός εσκότασε, οι δυνάμεις των ουρανών συγκλονίστηκαν, οι φωστήρες σβήστηκαν. Και της λέει, μην προχωράς μητέρα, είμαι από την Ηλιούπολη. Και τα είδα αυτά όταν ήμουν στην Ηλιούπολη, τα είδα. Δηλαδή της είπε και αυτός τι είδε την ημέρα που σταυρώθηκε ο γιος της. Δε μου λες, της λέει, πώς περνάς την ημέρα σου και πώς έγινε η Ανάσταση, της λέει. Άκουσε παιδί μου, του λέει, όταν τον κλείσαμε και τον βάλαμε στον τάφο και βάλαμε την πέτρα, όλοι φύγανε και μου λένε, έλα κι εσύ, όχι δεν έρχομαι. Έλα κι εσύ να πας να ξεκουραστείς, έλα να φας κάτι, έλα να πιείς ένα ποτήρι νερό, έλα κι εσύ. Δεν απομακρύνθηκα καθόλου από τον τάφο του Διονύσιε. Έδιωξα τους δικούς μας, τον Ιωάννη, τις γυναίκες, τους βουλευτές, τους έστειλαν να ξεκουραστούν. Μητέρα,
Οι Ρωμαίοι σε πείραξαν, σε πρόσβαλαν, σε απομάκρυναν. Όχι, αν ήτανε οι παπάδες θα την είχανε πετάξει έξω. Οι Φαρισαίοι και οι γραμματείς αν ήσανε θα την είχανε σύρει απ' έξω. Οι άθεοι Ρωμαίοι, οι δολολάτρες την λυπηθήκαν. Και τι είπαν, την καημένη. Ας την καημένη το παιδί της θα. Τα καταλάβατε χριστιανοί μου. Μ' αρέσει. Τα ξέρατε, είδατε τι της κάναν. Την αφήσαν. Ας την κακομοίρα λέει. Ας την να κλάψει το παιδί της. Οι φρουροί λέει αποκοιμήθηκαν. Εγώ έβλεπα, με κοίταζαν με συμπόνια, όχι εχθρικά. Τα λέει Θεοτόκος, τον Άγιο Διονύσιο γραμμένα. Εγώ έβλεπα και άκουγα προσεκτικά κάθε ομιλία, κάθε θόρυβο, περίμενα. Οι φρουροί αποκοιμήθηκαν, ξύπνησαν οι και κοιμημένοι. Πρώτα λοιπόν άρχισαν να βγαίνουν μέσα από τους τάφους οι πεθαμένοι. Γι' αυτό αν δείτε τι λέει, ότι έγινε ο σεισμός, πολλά σώματα των και κοιμημένων Αγίων ηγέρθη, αλλά καθίσανε μέσα στους τάφους και ενεφανίστησαν μετά την Ανάσταση του Πολύς. Εφόσον έγινε η Ανάσταση του Χριστού, άρα το σημείο ότι έγινε η Ανάσταση χρονικά το ορίζει η Παναγία. Είναι την ώρα που βγήκανε οι πεθαμένοι από τους τάφους. Αυτούς που λέει ότι σηκωθήκανε. Μεταξύ αυτών ποιος είναι ο πρώτος και καλύτερος. Αυτός ο γέρος Σιμεών που υποδέχθηκε τον Χριστό. Αυτός ο γέρος είναι από τους πρώτους που αναστήθηκε και πήγε και τα είπε στον Άννα και τον Καϊάφα. Και πάθανε, να μην πω το πρωί, την άλλη μέρα τι πάθανε αυτοί. Όταν τον είδανε μπροστά τους. Πού βγήκες εσύ, του λέει. Εγώ που βγήκα, εσείς τι κάνατε. Λοιπόν, μετακινήθηκε ο λίθος από το μνημείο και τότε είδα εγώ ολόλαμπρο αναστημένο το Χριστό και άκουσα τη γλυκητά τη φωνή. Και το ρωτάει τώρα ο άλλος, δεν κρατιέται Έλληνας. Δεν μου λες και τι σου είπε. Α, αυτή η λύσα. Δεν σας φτάνει ότι τον είδε. Θέλει να ακούσει και τι σου είπε. Αυτό είναι στα άδυτα της καρδιάς μου, Διονύσιε. Είναι μερικά πράγματα που δεν τα μαθαίνει κανείς ποτέ. Είναι μόνο γι' αυτόν. Μου αρκούν τα θεία λόγια σου, ω μητέρα. Την είδα εγώ την Ανάσταση του Χριστού στο σκοτάδι της Ηλιοπόλεως. Την άκουσα από τη φράση του διδασκάλου μου του Παύλου. Την ψηλάφισα όμως τα δικά σου λόγια, Πάναγνε. Και του λέει Θεοτόκος, ρε Διονύσιε, είναι απίστευτο πόσο βαθιά πιστεύεις τον Υιό μου. Εκστατικός θείος έρος για τον Χριστό έπεσε πάνω μου, μητέρα. Δεν ανήκω στον εαυτόν μου, αλλά στον ερώμενο Θεό. Δεν ζω τη δική μου ζωή, αλλά τη ζωή του Χριστού μου ως περιπόθητη. Ευθύς άγγελοι φτερούγησαν. Ο Διονύσιος τους είδε και τρόμαξε μέσα στο σπίτι της. «Μη φοβάσαι, με διακονούν», είπε φυσικά η Παναγία. «Με εντολή του Υιού μου, με φρουρούν για να μην μου κάνουν κακό οι Εβραίοι». Έκτοτε ο Διονύσιος κοντά στην Παναγία απείλευσε πολλά θαύματα και δικαίως. Αναπαυόταν η μητέρα στην καρδιά του Διονυσίου γιατί έβρισκε εκεί ολοζώντανο το Υιό τους. Και της λέει, «Μου κάνεις μια χάρη, τι θέλεις? Πάμε μια βόλτα». «Να πάμε», λέει η Παναγία. «Θα σε πάω εγώ παντού». Τον πήρε από το χέρι το Διονύσιο και τον πήγε στη Βηθλεέμ. Εδώ τον εγέννησα, να εκεί τον γέννησα. Τον πήγε στο όρος των ελαιών. Εδώ προσευχήθηκε, να τη ελιά. Εδώ και δίπλα, να ξέρετε, εκεί που είναι η ελαία, που ήταν η ελαία στο όρος των ελαιών, υπήρχε ένα κύλωμα από τις μετάνοιες που έκανε, διότι η Παναγία, το μέρος το οποίο προσευχότανε μετά τον Πανάγιο Τάφο, αμέσως περισσότερο, ήταν το όρος των ελαιών. Γιατί? Γιατί εκεί προσευχήθηκε ο γιος της και ήξερε το δέντρο που ήταν, που έπεσαν ως οι θρόμβοι, το αίμα κάτω, και προσευχόταν εκεί για όλο τον κόσμο. Και γι' αυτό τον πήγε εκεί τον Άγιο Διονύσιο. Λέει, ας σε πάω να το δεις. Καταφυλούσε τη γη όπου για τελευταία φορά πάτησαν τα Άγια Πόδια του Χριστού πριν την Ανάληψη. Γιατί και στο όρος των ελαιών έγινε η Ανάληψη. Μόλις ανέβηκαν στο ύψωμα, δεκάδες κυπαρίσια λύγησαν τις κορυφές τους και προσκύνησαν τη μητέρα του Θεού. Άρα βλέπετε ότι αυτό που είδε ο Διονύσιος είναι το ίδιο με αυτό που έγινε το 52 όταν πήγε στον Άθωνα και σκύψαν τα... Και το είδε ο Διονύσιος αυτό και το καταγράφει. Και της λέει, Παναγία, δώσ' μου ευλογία, θα συναντηθούμε πάλι, του λέει. Κουράστηκες για να έρθεις?
Μητέρα, ήταν κουραστικό το ταξίδι. Στο επόμενο ταξίδι θα κανονίσω να είναι ξεκούραστο. Πότε ήρθε? Με την Εφέλη. Η Εφέλη τον άρπαξε από την Αθήνα, κραπ, και τον έφερε Απόστολοι εκπεράτων, και δεν ήταν μόνο Απόστολοι εκπεράτων, ήταν και αρχιερείς αγαπητοί στη Θεοτόκο, μεταξύ των οποίων ήταν ο Διονύσιος και ο Άγιος Ιερόφυλλος. Όταν ήταν στα Ιεροσόλυμα, γράφει ένα γράμμα στον Παύλο ο Άγιος Διονύσιος. Ακούστε την περιγραφή για την Παναγία, πόσο λαμπρά την περιγράφει. Γράμμα στον Παύλο Διονυσίου του Αρεοπαγίτου. Είδα με τα μάτια μου, Παύλε, την αγιωτάτη μητέρα του Κυρίου μας, που ξεπερνά σε ιερότητα όλους τους αγγέλους του ουρανού. Οι χαριτωμένοι Απόστολοι, ο Πέτρος και ο Ιωάννης, με πήγανε σε αυτήν και την είδα και τους γνώρισα και αυτούς εκεί και είδα την ανίποτη καλοσύνη, το έλεος και την ευγένεια της Παναγίας. Προσέξτε, καλοσύνη, το έλεος και την ευγένεια της Παναγίας. Καλοσύνη, σου δίνω ένα κομμάτι ψωμί, καλοσύνη. Στο δίνω έτσι, πάρτε. Αυτό δεν έχει ευγένεια. Καλοσύνη, έλεος και ευγένεια. Αυτά τα τρία πρέπει να έχουν όλα τα του χριστιανού. Καλοσύνη, έλεος και ευγένεια. Άμα δεν τα έχουμε αυτά τα τρία, δεν πάει να έχεις καλοσύνη εξωτερική, αυτό το χαμόγελο που έχουν οι ΜΚΟ. Αυτό. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Δεν είμαστε ΜΚΟ. Εμείς δεν είμαστε ΜΚΟ. Ρήματα ζωής αιωνίου έχεις. Εμείς έχουμε ρήματα ζωής αιωνίου. Το καταλάβατε. Μετά έχουμε έλεος. Το έλεος σου, Κύριε, καταδιώξιμε πάσα στα σημαίνω στη ζωή μου. Εμείς δεν εξετάζουμε τι είδος είναι ο κάθε άνθρωπος. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Δεν πάει να είναι ό,τι θέλει. Δεν με νοιάζει. Δεν πάει να είναι όλος ο Σικουάνας. Δεν με ενδιαφέρει. Άρα ο Σικουάνας. Ρε άλλα από εδώ πέρα. Η ψυχή μου είναι χειρότερη από τον Σικουάνα. Ποιος μπορεί να συγκρίνει την ψυχή του με τον Σικουάνα? Τολμάτε? Εγώ δεν τολμάω. Γιατί αν δείτε, μπορεί να μην το έχεις αυτό που είχες στο Σικουάνα, αλλά έχεις άλλα 100 κρυφά που δεν τα ξέρεις από το Σικουάνα. Καταλάβατε, αδελφοί μου? Γι' αυτό θέλει, λέει ο Θεός, έλεος θέλω και ου θυσία. Τι γράφει στο γράμμα? Έχει, λέει, τι φοβερό, έχει έλεος, έχει καλοσύνη ανίποτη. Τέτοια καλοσύνη δεν μπορώ να σου πω. Γιατί? Γιατί περνάγανε μέσα στο σπίτι, να, ο κάθε βλαμμένος, ο κάθε παραπονεμένος, ο κάθε χριστιανός θεούσος, ο κάθε χριστιανός που ήταν έτσι και έτσι, ο κάθε που δεν είχε λεφτά, ο κάθε που δεν είχε να φάει, ο Παύλος όταν ερχόταν και πήγαινε στα Ιεροσόλυμα, την πέναγε να την δει. Ο Ιωάννης με την καλοσύνη πέναγε να την δει. Ο άλλος, ο Βαρθολομαίος, πήγε να την δει. Οι μυροφόρες εκεί μέσα όλη μέρα μπουρουμπουρου να μαγειρεύουν, να κάνουν, να ταΐζουν τον κόσμο. Δεν πέρασε κανείς ποτέ που να μην φάει. Δεν πέρασε κανείς που να μην πει νερό. Δεν πέρασε. Μέχρι και η μάνα του Ιούδα φιλοξενήθηκε από την Παναγία. Η μάνα του Ιούδα φιλοξενιόταν από την Παναγία. Και όταν κάτι θεούς οι χριστιανοί θέλανε να βλάψουν τη μάνα του Ιούδα, είπε η Θεοτόκος, αδελφοί μου, και οι δυο χάσαμε παιδιά. Πώς σας φαίνεται? Έχουμε καμιά σχέση? Για βάλτε να συγκριθείτε. Να τα κριτήρια της Θεοτόκου. Ομολογώ, λέει, στον ουρανό και ενώπιον του παντεδυνάμου Θεού, ενώπιον της χάρης του Σωτήρος, ενώπιον της δόξας του Παναγίου Πνεύματος, ότι τέτοια ομορφιά σαν την Παναγία δεν είδα πουθενά. Η Θεοτόκος είναι το πιο ωραίο πρόσωπο που είδα, και μαζί με τον Ιωάννη τον Ευαγγελιστή και τους προφήτες, αλλά σαν την Παναγία δεν είδα. Και όταν την πρωτοείδα και κατάλαβα με μια θεϊκή λάμψη που έλεψε γύρω μου και φώτισε την ψυχή μου, και την ίδια στιγμή όχι μόνο φώτισε την ψυχή μου, αλλά ένα άρωμα εξήλθε από τον Πανάγιο Τάφο και με σκέπασε εμένα, που δύσκολα άντεξα να είμαι μέσα στο σώμα μου, και το πνεύμα μου αυτή την εκδήλωση της δόξας και την πρόγευση της αιωνίου παντιδονομίας θα τη θεωρούσα αληθινή στο Θεό, Θεό. Δηλαδή, εάν, λέει, δεν με είχες κατηχήσει, Παύλε,
για να μάθω ότι είναι άλλα τα κτίσματα κι άλλος ο κτίστης, εάν δεν με είχες κατηχήσει να με ασφαλίσεις με αυτή τη διδασκαλία, βλέποντας την Παναγία, θα νόμιζα ότι αυτός είναι ο Θεός. Αυτό του λέει. Με προστάτευσες, Παύλε, που με έστειλες, αφού με έχεις κατηχήσει ότι κανένα κτίσμα δεν είναι Θεός. Αλλά όπως την έβλεπα, θα τη θεωρούν. Γι' αυτό τι ως λέμε εμείς, τα δευτερία της Τριάδος, η έχους. Η μετά Θεών, Θεός, Παναγία. Δεν είναι Θεός, δεν είναι άκτιστη, είναι χτιστή. Ούτε γεννήθηκε χωρίς ο μπαμπάς της και η μαμά της να κοιμηθεί. Κοιμηθήκε ο μπαμπάς της με τη μαμά της, μαζί. Φυσικά, δεν είναι σαν τον Χριστό μας, που είναι άσπρος η γέννησή του, εντάξει, η σύλληψή του, έτσι. Δόξα το θαθρό, καμιά τιμή. Λοιπόν, καμιά τιμή και δόξα των ανθρώπων δεν δύναται να συγκριθεί με τη μακαριότητα που έζησα ανάξια εκείνη τη στιγμή, την ακρότατη αυτή ευδαιμονία. Ευχαριστώ τον υψηλότατο, ευσπλαχνικό Θεό μου, το Θεό μου, την Θεία Παρθένο, τον Ιωάννη και σένα Παύλε που με στείλατε εκεί πέρα. Η Παναγία έχει κάνει ένα άλλο μπελά. Όποιος ήθελε νεοφώτιστος από τη Ρώμη να δει κάτι από τον Χριστό, πήγαινε στην Παναγία. Καραβάνια βγαίνανε στη Γιάφα. Καραβάνια να πάνε να την ειδούν. Ταξίδευαν από όλα τα μέρη της γης να την επισκεφθούν. Τους έδινε την ίαση στους αρρώστους, παρηγοριά σε θλιμμένους, στερέωνε την πίστη στους απίστους ή στους ολιγοπίστους, ενίσχυε την ελπίδα, ενστάλλαζε τη Θεία Χάρη μέσα στην καρδιά και έδινε αγάπη και πέλαγος χαράς. Έφευγες με πέλαγος χαράς από την επίσκεψή σου από την Παναγία και έκανε και κάτι άλλο τελευταίο. Έφερνε με το πρόσωπό της τους αμαρτωλούς σε διόρθωση. Όχι με τη διδασκαλία. Μόλις την έβλεπες τόσο έλαμπε. Αυτή έλαμπε πολύ. Θα σας πω παρακάτω τι ώρα πήγε. Μια μισή. Πόση ώρα έχει περάσει. Ωραία. Θα σταματήσουμε. Άλλη φορά θα δω του χρόνου να πω τα επιδέλυπα. Ή να κάνω ακόμα λίγο. Να κάνω λίγο ακόμα. Λοιπόν. Και έφερνε τους αμαρτωλούς σε επανόρθωση. Και θυμάστε, τόσος κόσμος την μακάριζε και είδατε ότι από ζωντανή είδε αυτό που είπε η Ελισάβετ. Είπε η Παναγία στην Ελισάβετ τον ύμνο «Ιδού γάρα από του νυλ μακαριούσι με πάσε έγινε». Ήδη όταν ζούσε τη μακαριούσανε το τι άνθρωποι πηγαίναν από όλα τα πλάτη του κόσμου. Επισκεπτόταν, όπως σας είπα, τη Βηθλεέμ, το Σταυρό, το Γαργαθά. Εδώ μαστιγώθηκε, του έλεγε, σας είπε. Εδώ φόρεσε το στεφάνι. Εδώ περπάτησε. Εδώ προσευχήθηκε. Εδώ σταυρώθηκε. Εδώ τάφηκε. Εδώ αναστήθηκε. Εδώ αναλύθηκε. Εδώ το υπερό. Εδώ ο μυστικός δείπνος. Εδώ η Πεντηκοστή. Αυτά. Προχωράμε παρακάτω. Επειδή μαζευόταν πολλοί κόσμος και διαδιδόταν το κήρυγμα και βαφτιζόντουσαν χιλιάδες, ο γέρος που ήταν από δίπλα λέει στους γραμματείς και τους φαρισαίους: «Έλατε εδώ, τούτοι είπαμε να σκοτώσουμε το γιο της και τούτοι μας βγήκε χειρότερο. Για να δούμε τι θα κάνουμε με αυτό το κοράσιο». Λένε αυτοί: «Πρώτα θα διαδώσουμε με την τηλεόραση, με τα πρωινάδικα θα διαδώσουμε ύβρις για τη Θεοτόκο». Μέχρι σήμερα ο Αντίχριστος κάνει αυτή τη δουλειά. Και βάλανε έναν Ρωμαίο να γράψει ένα υβριστικό κείμενο για την Παναγία, το κάμανε αντίγραφο και το στέλανε πόρτα με πόρτα να πούνε για την Παναγία. Αλλά τι να το κάνεις, δεν μπορείς να πεις για την Παναγία ρουφιανιά, γιατί άμα την έβλεπες έλεπε. Τι να κάνεις, ό,τι και να της πεις, είχαν να αντιπαλέσουν ότι συγγνώμη, επειδή έχει από εκεί το φως, κοιτάζω προς τα εκεί. Και επειδή είναι το μικρόφωνο από εδώ, κοιτάμε, γυρίζω από εκεί, γι' αυτό δεν σας έχω καταλήψει με τα μάτια μου, αλλά τι να κάνω, είναι προς τα εδώ. Λοιπόν, την φθόνησαν και σκέφτηκαν να την αρπάξουν, να την βασανίσουν και να την σκοτώσουν. Αποφασίσανε το συνεδριάκι τους, εκεί δίπλα, να την σκοτώσουν. Και τι κάνανε, βρήκανε
αυτούς τους ρουφιάνους τους γνωστούς. Κάθε κράτος έχει ρουφιανολογικό σύστημα. Έχει αυτούς που λέγονται ότι είναι αστυνομική κρυφή. Έχει στυλ και τι λέει. Πηγαίνετε με στουπιά να την κάψετε ζωντανή. Και του λένε του Καϊάφα, μα θα καεί και το Καϊάφιο. Όποιος κάβει το λάκκο το δικό του, θα έρθει και σε σένα η φωτιά. Και λέει δεν πειράζει τουλάχιστον να την καπνίσετε να βγει έξω. Να τη βγάλουμε απ' έξω και θα τη σκοτώσουμε όταν βγει. Και όταν έριξαν τη φωτιά, οι άγγελοι που την προστατεύανε, εγύρισε η φωτιά και έγινε για αυτούς που τα ρίχνανε. Προστασία. Είναι καταγραμμένα. Δεν ήταν, όταν είπε η Παναγία «Ιδού Ιδούλη Κυρίου γέλη τόμη κατά το ρήμα σου», εσείς τι νομίζετε, δεν ήξερε τι θα τράβαγε, τι της κάνανε όταν γέννησε, προτού να γεννήσει τον Χριστό. Όταν την είδανε ο Άννας και ο Καϊάφας ότι ήταν έγκυος, δεν ήξερε η Παναγία τι θα τράβαγε, δεν ήξερε η Παναγία τι θα γινότανε μέχρι του τέλους, δεν ήξερε ή δεν υποψιαζότανε τι μπορεί να γίνει. Και όσο ζούσε δεν υποψιαζότανε ότι από μια στιγμή σε μια κλωστή ήταν για να τη σκοτώσουν. Τη φθόνησαν, αλλά δεν μπορούσαν να τη κάνουν και τίποτα, γιατί. Τι την προστάτευε, οι άγγελοι και ο λαός. Δεν πήγαινε πουθενά μόνη της. Όταν έβγαινε να πάει στη Βηθλεέμ, εκατοντάδες άνδρες και γυναίκες πήγαιναν από δίπλα της. Εκατοντάδες, μα πού να αφήσεις την Παναγία. Και αυτοί όλοι τους χάιδε, τους ευλογούσε στο καλό Πέτρο, στο καλό Γιώργο, στο καλό Κωνσταντίνε, στο καλό, στο καυλογημένη να είσαι. Τις φυλάγανε τα χεράκια της και πέρανε χάρη και θεραπεία, μυστική εσωτερική θεραπεία. Από δίπλα η Μαγδάλο, αυτές οι άλλες να την κρατάνε, να την βοηθάνε κτλ. Τι ευλογία, ε. Πήγαινε Ιεροσόλυμα, Βηθλεέμ, ανέβαινε, πήγαινε στη Ναζαρέτ. Πήγαινε στη Γαλιλαία, πήγαινε παντού και ξαναρχότανε πάλι πίσω και έκανε περιοδία. Τι σκεφτήκαν οι παπάδες, παμπόνια, τι σκέφτηκε το κράτος. Θα βάλουμε μπατσοφρουρά να φυλάει τα μέρη που θα πάει, θα μαθαίνουμε που θα πάει, θα βάζουμε φρουρούς την ώρα που πάνε να μην μπορούν να πάνε. Ωραία δεν είναι, το καταλαβαίνετε τι κάνανε και τι κάνει ο υιός της. Δεν πειράζει, εσύ μάνα θα πηγαίνεις. Και τους πάταξε με αορασία. Θυμάστε που πήρανε πέτρες να τον λιθοβολήσουνε και διέβηδε αμέσου αυτόν και τον χάσανε. Αυτή την ευλογία έδωσε και στη μάνα. Επήγαινε στον Πανάγιο τάφο, πέναγε μπροστά από αυτούς τους φρουρούς και δεν τη βλέπανε. Και μετά πήγαν οι φρουροί και είπαν δεν πέρασε ποτέ και τους είπανε αφού δεν έρχεται μην ξαναπάτε. Μη μου πείτε δεν τα ξέρω. Είναι, όταν θα γράψω το βιβλίο από κάτω θα λέω στην τάδε σελίδα, στο τάδε μέρος λέει αυτό. Στο τάδε σελίδα λέει αυτό. Όχι όταν θα γράψω, όταν θα το χτυπώσω. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω. Και πήγαινε στον Πανάγιο τάφο και την κάλυπτε λέει η αφάνεια. Είπαμε ότι διαδίδανε αυτές τις φήμες και δεν μου λέτε να σας πω κάτι. Λένε ότι και στην πατρίδα της την ξέρανε τι ήταν. Και γράφει ένας Απόστολος από κάτω από αυτό το χαρτί που μοιράζανε, λέει στην Κανά που ήταν επίσημοι καλεσμένοι που είναι δίπλα στη Ναζαρέτ δεν ξέρανε ποια είναι η Θεοτόκος. Θα καλούσανε ποτέ νόθο άνθρωπο, ειδικά την εποχή εκείνη, σιγά, ντροπή. Και μόνο που στην Κανά ήταν καλεσμένοι επίσημοι, αυτό φτάνει για να σας απαντήσουμε για όλα. Στο όρος των Ελαιών, όπως σας είπαμε, πήγαινε και έκανε μετάνοιες, προσευχόταν στο Θεό και έλεγε φτάνει γέ μου, πάρε με στον ουρανό, θέλω να είμαι όπου είσαι εσύ, σε παρακαλώ, πότε θα το δω, θέλω να σε δω, εσένα που κάθεσαι στα δεξιά του Θεού και Πατρός, χορταστήσω με εν το φύνε τη δόξη σου. Πήγε λοιπόν στον κήπο που ήταν στη Γεστημανή. Γιατί πήγαινε στη Γεστημανή και γιατί ο Χριστός πήγαινε στη Γεστημανή το βράδυ και κοιμότανε. Έβγαινε από τα Ιεροσόλυμα και δεν κοιμότανε μέσα στα Ιεροσόλυμα Μεγάλη Δευτέρα, Μεγάλη Τρίτη, Μεγάλη Τετάρτη και Μεγάλη Πέμπτη που τον πιάσανε. Γιατί ξέρω ο Ιούδας που να πάνε τον πιάσει. Γιατί ο Ζεβεδαίος ήταν πλούσιος. Ο Χριστός πιάνει και πλούσιος, πιάνει και φτωχαντάκι. Λοιπόν, ο Ζεβεδαίος ήταν πλούσιος. Είχε λοιπόν στους πρόποδες του όρους αυτού που λέγεται Γεθσιμανή, που λέγεται 20 Ελαίους, λοιπόν, και που ήταν και λιοτρίβια, είχε εκεί στους πρόποδες ένα ωραίο κήπο. Αυτά που βλέπετε στα χωριά και είναι περιφραγμένα γύρω γύρω γύρω, είχε μία ξύλινη πόρτα,
ανοίγανε και μπαίνανε μέσα, εκεί ήταν και οι ελιές, εκεί ο Χριστός ξάπλωνε κάθε βράδυ να κοιμηθεί, πάρα πολύ ωραία, έκαμε το χεράκι του έτσι, το ρούχο που το είχε διπλό, μισό έβαζε κάτω και το άλλο μισό το έκανε έτσι. Αυτό ήταν του Χριστού το ύπνος. Χαμεκητία, όχι αυτοκινητερία Mercedes τελευταίο μάρκα, χαμεκητία, κάτω κοιμόταν. Και σκεπαζότανε με το ρούχο αυτό που του είχε φτιάξει η Παναγία. Το μικρό οικόπεδο λοιπόν που ήταν στους πρόποδες ανήκε στο Ζεβεδαίο. Αυτό το επισκεπτόταν η Θεοτόκος, γιατί εκεί ήταν το μέρος που προσευχόταν ο Κύριος. Προσκυνούσε στο σημείο αυτό και το πότιζε με τα δέκρυά της και τις ένθεμες προσευχής της. Τώρα, πώς περνούσε τη ζωή της. Άντε να το πούμε και αυτό. 159 σελίδα λέει. Αυτό είναι ένα ωραίο βιβλίο να το πάρετε. Είναι, έχει εξαντληθεί μάλλον, είναι ο βίος της Θεοτόκου από τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή. Πάμε παρακάτω, εδώ. Ας το πάρουμε από τον Άγιο Διονύσιο και να τελειώνουμε λιγάκι και θα ξαναμιλήσουμε πάλι. Ο Άγιος Διονύσιος ο Αρειοπαγίτης μας λέει τα εξής, ότι η Παναγία όταν ήταν 59 χρονών, διότι υπολογίζουμε τα χρόνια, 3 χρόνια όταν έγινε μικρή, 12 χρόνια στο ναό, 15, 16 το Χριστό, 33 με το Χριστό και έζησε και άλλα 11 χρόνια. Και περίπου μαζεύονται, εντάξει, 59 χρόνια ήταν. Άλλοι λένε ότι είναι 80. Δύο που γράψανε το βίο, άλλοι λένε ότι είναι 59 και άλλοι είναι 80. Ιστορικά βγαίνει ότι ήταν 59 μάλλον χρονών. Εκεί είναι το πιο σωστό. Έτσι λοιπόν η Παναγία, όπως σας είπα, ανέβωνανε και πήγαινε στην Γεστημανή. Μία μέρα που πάει στη Γεστημανή, πριν 3 μέρες δηλαδή από τις 15, 16, 17 του μήνα, 17 του μήνα, γιατί είναι τριήμερο, είναι σήμερα, αύριο, μεθαύριο είναι η τρίτη μέρα. Α, το καταλάβατε. Δεν είναι η τετάρτη μέρα. Το τριήμερο είναι σήμερα, αύριο, το μεθαύριο είναι η τρίτη μέρα. Εντάξει. Αυτά για μερικούς βλαμμένους με τα θέματα το 9 και 12 και 11 και 1. Θυμάστε γεροντάδες που είχαμε το πρόβλημα με τα αυτά. Αυτό τώρα που βλέπετε και αυτά τα χωρά, οι χωροί και τα πανηγύρια είναι το ίδιο. Εμείς μια φορά στη ζωή μας συγκεντρωθήκαμε εδώ πέρα. Έπειρας. Να είναι καλά οι ανθρώποι. Ο Άγιος Παΐσιος μια φορά που συνταξιδεύαμε ήταν μέσα σε ένα λεωφορείο και την ώρα που πείσμασαν στο λεωφορείο μέσα ένας έβαλε δυνατά τη λίτσα διαμάντη, ο οδηγός. Πάει ένας θεούσος και του λέει, κύριε έχουμε έναν καλό γερο εδώ, έναν καλό άνθρωπο, δεν είναι σωστό να βάλεις. Αυτός το κάνει τόσο τόπες, παραπάνω. Του λέει ο Άγιος Παΐσιος, έλα εδώ άνθρωπο. Καλέ μου άνθρωπε, του λέει, γιατί πήγες και του έκανες παρατήρηση του ανθρώπου. Ας τον άνθρωπο, του λέει. Τι λες γέροντα, λέει, εσύ είσαι άνθρωπος της προσευχής. Και εγώ, λέει, να σε βοηθήσω. Όχι, λέει, κακώς το έκανες αυτό. Διότι, λέει, για σκέψου, αν παρακάτω γίνει ένα τροχαίο και καθώς γίνει ένα τροχαίο μου βάλουν εδώ μένα μια κυρία δίπλα η οποία θα βογκάει γιατί θα έχει την κοιλιά απ' έξω από τα αίματα που θα φέρει και θα κάνει αχ και βαχ. Καλύτερα να ακούμε την τραγουδίστρια που κάνει αχ και βαχ παρά να έχουμε. Να μάθεις να ισιώνεις το λογισμό σου. Θα σου πω και κάτι άλλο. Δεν πειράζει. Παναγία μέσα όλα αυτά για την Παναγία. Υπήρχε ένα μοναστήρι στις Πέτσες που άνοιξε. Και πάει κι ένας, αφού πήγαινε ο κόσμος στο μοναστήρι, πάει κι αυτός και ανοίγει ένα τέτοιο και χορεύανε όλη τη νύχτα. Οι καλόγριες τρελαθήκαν. Πάνε στο δεσπότη, βάζει μέσα ο δεσπότης, είχε πιο μεγάλα μέσα αυτός και έγινε χαμός. Και λέει, ποιος θα μας το λύσει το θέμα, Πορφύριος. Σηκώνονται και πάνε στον Άγιο Πορφύριο και του λένε, γέροντα Πορφύριε, λέει, θα έρθείτε να τους σταυρώσετε να στο σκάσουν. Ωραίοι χριστιανοί. Το ξέρετε αυτό, δεν το ξέρετε, το έχετε ακούσει. Α, ωραίο. Μ' αρέσει όταν δεν ξέρετε κάτι να μαθαίνετε. Πάει λοιπόν ο Άγιος Πορφύριος στο μοναστήρι στις Πέτσες. Τον ανεβάσανε με αυτή την άμαξες που έχουν τα σπεσιώτικα. Τα πήγαν να πάνε, του δείχνουν το μαγαζί, ευλογημένος δεν είναι, ευλογημένος.
Αυτές είχαν διαδώσει. Θα έρθει ένας γέροντας που θα σε κανονίσει. Θεούσες και αυτές, του λένε. Του λένε, του γέροντα, λειτουργεί, κάνουν την προσευχή τους και τους λέει φεύγω. Λέει, τι θα γίνει, δεν θα σταματήσει. Δεν θα σταματήσει, λέει. Μα αυτό σε φέραμε για να το σταματήσεις. Θα σας κάνω κάτι άλλο, λέει. Τι, να μην τον ακούτε. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι Άγιοι είναι. Να συνεχίσει, αλλά εσείς να μην τον ακούτε. Θα σας κάνω κάτι άλλο. Θα σας ευλογήσω να μην τον ακούτε. Να συνεχίσει ο άνθρωπος να κάνει αυτό που θέλει να κάνει και εσείς να μην τον ακούτε. Ω ορθοδοξία, ω λύσεις που δεν τις περιμένει κανείς, ω χάρις των Αγίων, ω αγάπη και για αυτόν και για αυτές και για όλους. Όπως η Παναγία. Λοιπόν, πάει και τις λέει ο Αρχάγγελος Γαβρίλ. Με τον Γαβρίλ τα είχε η Παναγία, ο Μιχαήλ δεν τις παρουσιάστηκε ποτέ. Μόνο ο Γαβρίλ να κάνει. Γιατί ο Γαβρίλ κάνει μόνο τις, πάει τα γράμματα. Πάει το γράμμα. Ενώ ο Μιχαήλ Αρχάγγελος κάνει τα θαύματα. Όλα τα θαύματα, μα δείτε, τα έχει κάνει ο Μιχαήλ Αρχάγγελος. Την Παλαιά Διαθήκη, ό,τι θαύμα, τα κάνει ο Μιχαήλ Αρχάγγελος. Γι' αυτό λέμε, και παίρνει τις ψυχούλες, το μεγαλύτερο θαύμα, στην Αρπάλη την Κρήτη. Να πούμε και κάτι, επειδή δεν ξέρω αν προλάβουμε να πούμε όλη την κοίμηση της Παναγίας. Όταν η κυρία Θεοτόκος κοιμήθηκε, ο γιος της ήταν δίπλα. Ο Χριστός καθόταν στο κρεβάτι δίπλα. Δίπλα. Της πήρε την ψυχή, όπως έφυγε η ψυχή, του ήρθε αμέσως, την πήρε στην αγκαλιά ο Χριστός. Καταλάβατε, η ψυχή της Παναγίας ήταν όπως είναι τα παιδάκια, τα είδατε πως είναι. Το πήρε στην αγκαλιά, την πήρε. Γιατί? Γιατί της λέει ότι, μητέρα, όταν με γέννησες, αμέσως ήρθα στην αγκαλιά σου. Η Παναγία δεν έσκυψε να το πάρει το παιδί από τη μήτρα να το βάλει στην αγκαλιά. Μόνο του ήρθε το παιδί, είναι παράδοση της Εκκλησίας αυτό. Κατευθείαν ανεβρέθη στην αγκαλιά. Και έτσι λοιπόν της λέει, δεν είμαι τόσο κοντά που θα σε πάρω αμέσως στην αγκαλιά μου. Και λέει η Παναγία, να με πας στο Μιχαήλ Αρχάγγελο, όπως πάνε όλοι. Τα ακούς τι μου πες. Το ξέρουμε, το ξέρουμε. Πού το λέει. Στους κανόνες που θα ψάλετε της Παναγίας. Τι λέει. Πω, λέει η Παναγία μου, επήγες με τον Μιχαήλ εις τους κεφμόνας του Άδου. Τι είπε η Παναγία. Θέλω παιδάκι μου καλό να δω τον Άδη που πήγες και εσύ και τους λευτέρωσες. Θέλω να δω όλους τους κεκοιμημένους που βρίσκονται. Θέλω παιδί μου να δω τους πεθαμένους όλους που είναι στην κρίση σου και δεν τους αναπαύεις. Θέλω παιδί μου να με πας και εκεί. Και λέει ο Χριστός, κάνει έτσι και λέει Μιχαήλ Αρχάγγελε. Είναι γραμμένο και του δίνει την Παναγία στο Μιχαήλ Αρχάγγελο και κάνει αυτό που λέει το τροπάρια της Εκκλησίας. Και υπάρχει ένας μεγάλος συγγραφέας που λέγεται Θεόδωρος Ντοστογεύσκη και έχει γράψει ο αδερφούς Καραμαζόφ και μέσα στο αδερφούς Καραμαζόφ, να, ένα κεφάλαιο μεγάλο που λέει «Η Παναγία στον Άδη». Το πήρε από μας ακριβώς και το έβαλε μέσα στους αδερφούς Καραμαζόφ. Γιατί? Γιατί η Παναγία στον Άδη που πήγε, τι έλεγε. Ω, τι ωραία που τον έχεις αυτόν που έκανε αυτό στην κόλαση, τι ωραία. Αυτό έκανε η Παναγία, έλεγε. Ιέ μου, Ιέ μου, ελέησέ τους, Ιέ μου, Ιέ μου, Ιέ μου. Πήγε στον Άδη και προσευχήθηκε και προσευχότανε για όλους τους εκοιμημένους. Την τρίτη μέρα επέστρεψε και την τρίτη μέρα, την ώρα που ήρθε, ενώθηκε στον αέρα το σώμα της με την ψυχή της και αυτό λέγεται μετάσταση. Όταν η ψυχή ενώνεται με το σώμα στον τάφο μέσα και βγαίνει, λέγεται Ανάστασης. Όταν είναι στον ουρανό αυτή η ένωση, δηλαδή πήρε το σώμα και συναντήθηκε με την ψυχή στον ουρανό, αυτό λέγεται μετάσταση. Έχει και την Ανάσταση, αλλά δεν λέγεται Ανάσταση, λέγεται μετάσταση σε αυτό. Γι' αυτό δεν κάνουμε την Ανάσταση της Θεοτόκου, λέμε την μετάσταση της Θεοτόκου. Ο Αρχάγγελος λοιπόν Γαβρίλ που τα είχαν καλά, της δίνει ένα φίνικα, ένα πάρα πολύ ωραίο φίνικα από αυτούς τους ωραίους τους χλωρούς και της λέει, κυρία λέει,
Και η Παναγία μόλις τον είδε τον Αρχάγγελο έσκυψε να τον προσκυνήσει και λέει «Σήκω απάνω είσαι με τα καλά σου, εγώ είμαι αυτός που προσκυνώ εσένα, εσύ είσαι η μητέρα του Θεού μου». Γιατί οι άγγελοι μέχρι που η Παναγία να πει «Ιδού ιδούλη Κυρίου γεννητόμη κατά το ρήμα σου», οι άγγελοι μπορεί να το ξαναπαθαίνανε όπως και ο διάβολος, να συνεχίζανε την πτώση. Είχανε μείνει στο στόμεν καλός, στόμεν με τον φόβο. Δεν ήτανε άτρεπτοι, ήτανε τρεπτοί ακόμα. Όταν η Παναγία είπε «Ιδού ιδούλη Κυρίου γεννητόμη κατά το ρήμα σου», εκείνη την ώρα και οι άγγελοι γίνανε άτρεπτοι στο κακό. Μείνανε στο καλό και γίνανε άνθρωποι στο κακό. Γι' αυτό τη δοξάζουν και την Παναγία οι άγγελοι, διότι οι άγγελοι ωφεληθήκανε από τη σάρκωση του Χριστού, καθώς ως κτίσματα υλικά, κτίσματα είναι, ύλη είναι. Μπορεί να είναι λεπτή ύλη, αλλά σε σχέση με τον Θεό είναι ύλη κτιστή. Καταλάβατε. Και μείνανε σταθεροί οι άγγελοι στη σταθερότητα της καλοσύνης εξαιτίας της Παναγίας που είπε «Ιδού ιδού λίγε Κύριο γέννητε». Γι' αυτό την προσκυνάνε, την δοξάζουν, την αναφωνούν, την τρέχουν, την υπηρετούν. Ό,τι πει η Παναγία. Γι' αυτό και τι ψέλνουμε. Την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέρα των σεραφείμ. Και έτσι λοιπόν της λέει «Ο Κύριος και Υιός σου σε προσκαλεί, ο Παρθένε, έφτασε η ώρα να έρθεις πλησίον μου, ο καλή μητέρα μου. Σε προστάζω να αφήσεις τον κόσμο αυτό, να ανέρθεις τα ουράνια σκηνώματα, να είσαι μαζί μου για πάντα στην αληθινή ζωή». Και έλαμψε το πρόσωπο της Αγίας Θεοτόκου, γέμισε χαρά η καρδιά της και είπε στον Αρχάγγελο τα γνωστά «Ιδού, ιδούλη Κυρίου». Ας κάνει ο Θεός με μένα ό,τι θέλει. Θέλει να με πάρει, ευλογημένο, να έρθει να με πάρει. Την άλλη μέρα η Θεοτόκος ανέβηκε στο όρος των ελαιών ξανά και προσέφερε τη συνήθη της προσευχή με δεήσεις, με ευχαριστίες, με τα ίδια λόγια τον κόσμο και επέστρεψε στη Σιών. Παρήγγειλε στις γυναίκες να ετοιμάσετε το σπίτι μου. Ανά, καθαρίστε, καθαρίστε το σπίτι. Θα έρθει ο Υιός μου, όχι θα πεθάνω, θα έρθει ο Υιός μου. Καθαρίστε το σπίτι, ανάψτε φώτα, φώτα, φώτα. Γι' αυτό όταν πεθάνει ένας άνθρωπος στο σπίτι σας, να ανάβετε τα φώτα, όλα, όλα τα φώτα. Γι' αυτό και στα χωριά, είτε σε χαρά είτε σε λύπη, ανάβανε όλα τα φώτα. Αυτό το πήραν από την Παναγία. Η Παναγία είπε, ανάψτε φώτα, να υποδεχτούμε τον Υιόν μου. Να κάψετε θυμίαμα. Το θυμίαμα, να ξέρετε, το προσφέρουμε μόνο στο Θεό. Όταν πάτε στα κημητήρια και ανάβετε το θυμίαμα, δεν το προσφέρετε το θυμίαμα στον πεθαμένο. Όποτε και με θυμίαμα είναι για το Θεό. Γι' αυτό και αυτό που δώσανε το λιβάνι, που δώσανε οι μάγοι, ήταν γιατί ο Θεός, ο Χριστός ήταν Θεός. Το καταλαβαίνετε. Άρα το θυμίαμα όπου ακούτε είναι προσφορά στον Θεό. Δεν είναι μια προσφορά να θυμιάσεις το παιδί σου να φύγει. Και αν το θυμιάζεις το παιδί για να φύγει, γιατί το θυμιάζεις? Γιατί είναι εικόνα του Θεού. Καταλάβατε. Δεν θυμιάζεις το γαϊδούρι. Τον άνθρωπο το θυμιάζεις. Το γαϊδούρι όμως το αγιάζεις. Τον άνθρωπο τον αγιάζεις. Προσέξτε. Δεν το θυμιάζεις όμως. Τα αντιλαμβάνεστε πως είναι. Το κάθε ένα έχει σημασία στην Εκκλησία. Πως είναι. Να διακοσμήσετε, λέει, το σπίτι μου σαν νηφικό θάλαμο. Να μου ετοιμάσετε το κρεβάτι μου. Μην απορείτε γυναίκες, γιατί σας το λέω. Να, ο κλάδος του Φίνικα μου τον έδωσε ο Αρχάγγελος, μου λέει θα φύγω στον ουρανό. Μόλις τα ακούσανε αυτές που τρώγανε και πίνανε από τα χέρια της Παναγίας, που βλέπανε το προσωπάκι τους και χαιρότανε, που ήταν το καλύτερο, το κοινωνικότερο πρόσωπο στην οικουμένη, άρχισαν να κλαίνε, ξέρετε πως κάνουν, να θρυνούν και να λέει η Παναγία μου, γιατί κλαίτε στη χαρά μου? Γιατί κλαίτε στη χαρά μου? Εμένα είναι αφορμή για χαρά αυτό. Δεν είναι αφορμή για θρόνο. Έρχεται ο Κύριός μου και ο Θεός μου. Έρχεται η αιώνια ευφροσύνη. Ευφρεπίστε το σπίτι μου να υποδεχθούμε τον αθάνατο νυμφίο μου. Έπειτα κανόνισε τα της κηδείας της μόνη της. Το ρουχαλάκι που φόρεσε. Το άλλο κάλεσε αυτήν την Εβραία και της είπε πάρτε το. Πρώτα, για πάρτε το. Της το δώσαν της Εβραίας. Χριστιανοί δεν τους έδωσε τίποτα, σε καμία χριστιανή. Δεν είχε και τίποτα άλλο. Ξάπλωσε στην κλίνη
την έλουζε με δάκρυα την κλίνη της αυτή και που λάμπρινε τις προσευχές και τις δεήσεις της, άναψαν λαμπάδες και έχοντας στη μέση τη φωτεινή λαμπάδα που είναι η μητέρα του Χριστού, τα θυμιώματα ευωδίαζαν την οικία, οι πιστοί πεσμένοι στο έδαφος έκλεγαν με λυγμούς, «Μη μας αφήσεις ορφανούς μάνα, μη μας αφήσεις ορμανούς, είσαι η δικιά μας μάνα, ποθώ βρε παιδάκια μου να πάω σε αυτόν που γέννησα. Σας παρακαλώ αφήστε με και από εκεί θα σας βοηθάω περισσότερο. Δεν θα πάψω να πρεσβεύω για σας, για τους χριστιανούς, αλλά και για όλο τον κόσμο, όλο τον κόσμο, όλους, και αυτόν και εσάς. Δεν φαντάσουν να λέει αυτόν όχι και εμάς ναι, δεν είναι αυτά». Αυτά συνέβαιναν στην οικία της Παρθένου και τότε ακούστηκε μια βροντή και εμφανίστηκαν νεφέλες από τους ουρανούς που τις έφερνε μια, μετακινούσε μια γαλήνη άβρα. Στάθηκε πάνω από την οικία της Θεοτόκου και έπειτα από τις νεφέλες αυτές πώς πέφτουνε στη γη χοντρές, πώς είναι, από την βροχή, τάκ, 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 άρχισαν να πέφτουνε οι Απόστολοι στην αυλή της Παναγίας. Σαν δροσιά, ένας-ένας οι Άγιοι ένδεξοι Απόστολοι του Χριστού, θεαρχείο νεύματι, όπως λέει το τροπάριο που θα ακούσετε. Και η Παναγία φώναζαν ο λαός, «Μέγας είσαι Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου». Συγκεντρωμένος ο κόσμος ταράχτηκε, φώναζαν οι χριστιανοί. Ο Πέτρος, ο Παύλος, ο Ιάκωβος, ο Βαρθολομαίος, ο Λουκάς, ο Φίλιππος, ο Σίμων, ο Ματθίας, ο Ιούδας, ο Ιάκωβος, ο Ανδρέας, ο Τιμόθεος, ο Ναθαναήλ. Βρε όλοι εδώ, βρε πουλάκια μου καλά, όλοι ήρθατε εδώ πέρα. Οι Απόστολοι όπως πέσανε είχαν κουμπίσει το χέρι κάτω. Και ξαφνιασμένοι όπως είναι στα, όταν ο Χριστός αναλήφθηκε και το κοιτάγανε έτσι, σηκώσαν το κεφάλι γιατί όπως ξέρετε πως ήθανε. Τακ τακ, τακ τακ, τακ τακ. Ποια τεχνητή νοημοσύνη, ποιος χρόνος δετέ, ποια ταχύτητα, ποια ενέργεια, ποια ταχύτητα του φωτός, τίποτα. Διότι αφού ακούτε μεθά, το λέτε, δεν το λέτε, τι λέτε. Ο του φωτός διατμίξας το πρωτόγονον χάος. Δεν το λέει, ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Εσύ Κύριε. Είδατε πως ησύχασε η τραγωδία. Μια κόρα. Λοιπόν, γιατί δεν δώσατε σημασία. Αν σας απασχολούσε εκεί θα ήταν. Το καταλάβατε. Να μάθετε να τον πολεμάτε. Λοιπόν, ο του φωτός διατμίξας το πρωτόγονον χάος. Πω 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 πω. Εσύ είσαι Κύριε που με τη φωτεινότητα, τη λαμπότητά σου έκοψε στη μέση σαν βούτυρο το χάος και έγινε ο κόσμος. Αυτό είναι ο Χριστός και αυτό ήταν και η Παναγία. Και όλοι οι Απόστολοι ξαφνιασμένοι ακουμπούσαν στη γη και κοίταζαν και λέγανε τι γίνεται. Μεταξύ των Αποστόλων ξεχωρίσανε και κάποιοι άλλοι μεγαλοπρεπείς άγνωστοι. Ούτε οι Απόστολοι δεν τους ξέρανε ποιοι είναι αυτοί. Ποιος ήτανε, ο Ιερίωθεος και ο Διονύσιος από την Αθήνα. Ο κόσμος έλεγε καλά 14 Αποστόλους έχουμε, 16 Αποστόλους έχουμε, 20 Αποστόλους έχουμε, τι έγινε. Γιατί όλοι οι ιεράρχες οι οποίοι ζούσαν την εποχή εκείνη και ήσανε ο Ρώμης υπόλυτος που είχε χειροτονηθεί από τον Παύλο και τα λοιπά, όλοι από τον Πέτρο, όλοι αυτοί και αυτοί δια των εφελών ήρθαν. Και όμως από πού και ως πού έλαβαν την ίδια τιμή με τους Αποστόλους και όλοι έμεναν άφωνοι. Ο Άγιος Ιωάννης ήταν εκεί κατά το μάξιμο. Αυτός βγήκε στην αυλή και τους υποδέχθηκε στο σπίτι του, τους χαιρέτησε σιμνά. Τους έβαλε μέσα. Δεν μπορούμε να περιγράψουμε τα λόγια τι έπαθαν οι Απόστολοι όταν αντίκρισαν την Παρθένο ξαπλωμένη, ευπρεπισμένη, στο κρεβάτι έτοιμη για το θάνατο. Η υμνολογία της Εκκλησίας μας λέει «Έπεσαν οι Απόστολοι ο ένας τον άλλο γύρω από την κλίνη της και θρηνούσαν σπαραχτικά». Ο Πέτρος λέει «Συνδάκρυση ευώα, ο Παρθένε, ο Ρώσε ατρός, τρανός υπλωμένη, η πτία». Τη ζωή των απάντων, καταπλήττομαι, σπαράσομαι. Και η Παναγία χαρούμενη, ευτυχισμένη,
καθόλου ξαφνιασμένη, τους είπε: «Καλώς ήρθατε βρε, σας περίμενα με λαχτάρα και πόθο, επιθυμούσα να σας δω εδώ για τελευταία φορά, να σας αποχαιρετήσω, να σας ευλογήσω, να είσαι ευλογημένος Πέτρε, να πάρεις τον δρόμο σου, να αξιωθείς, να σταυρωθείς για τον Χριστό, να είσαι ευλογημένος Παύλε, να φτάσεις μέχρι την Ισπανία, να είσαι ευλογημένος Ανδρέα, να φτάσεις μέχρι την Αχαΐα, να σας σταυρώσουν ανάποδα, να είσαι ευλογημένοι, όλοι να πεθάνετε για τον Χριστό, για αυτόν τον γιο μου που τον αγαπάτε, να αξιωθείτε να του μαρτυρίου». Τους είπε τίποτα καλό, τους έδωσε όμως την ευλογία. Και λέει, ποιοι ήρθαν και τις είπανε και τους λέει: «Μην κλαίτε, χαίρετε τέκνα φίλοι και μαθητέ του Θεού μου, θα φύγω από τη γυνά το κλαδί του Φίνικα που μου πρόσφερε ο άγγελος σαν μήνυμα. Σας αγαπώ γιατί διακονήσατε τον Υιό μου. Σας ποθώ γιατί συμμετέχετε στο διωγμό και στα πάθη του». Άρα, σας αγαπά γιατί διακονήσατε τον Υιό της, αλλά όταν συμμετέχετε στα πάθη του, σας ποθεί. Βαθιά λέξη. Φανταστείτε τι βαθιά λέξη είπε η Παναγία. Το να συμμετέχουμε στα πάθη του Χριστού. Ποιο είναι δηλαδή? Να μας βρίζουν να μην μιλάμε, να μας φτύνουν να μην μιλάμε, να μας έχουν αυτό, να μην είμαστε φτωχοί, να μας αδικούν, να μας κάνουν, να μας κάνουν, να μας κάνουν, να μας κάνουν. Αυτά είναι τα πάθη του Χριστού. Επίσης να ομολογούμε τον Χριστό και να ταλαιπωρούμεθα γι' αυτό. Αυτό είναι στα πάθη του Χριστού. Ακόμα και ο θάνατος για τον Χριστό, εφόσον είναι κατά Θεόν. Μα, γιατί καμιά φορά είναι και από εγωισμό, πάμε να μαρτυρήσουμε και δεν χρειάζεται αυτό και τη χάνουμε τη μαρτυρία, έτσι όλα. Και ευλογημένοι να είστε, ο χαρά της Παρθένου, ο θλίψη των Αποστόλων. Καταφυλούσαν τα Πανάγια χέρια της και η Παναγία τους έλεγε, έλα εδώ κοντά τους, έλεγε, έλα να σου φιλήσω το ιδρωμένο σου μέτωπο. Τι ωραία σκηνή, έλα παιδί μου εδώ πέρα να σου φιλήσω τον ιδρώτα του προσώπου σου. Γιατί ο ιδρώτας του προσώπου σου δεν είναι για να φας τον άρτο σου. Ο ιδρώτας του προσώπου σου είναι για να φάνε τον άρτον του ουρανού όσο περισσότερα πρόσωπα στον κόσμο. Γιατί οργώνεις το χωράφι που λέγεται εκκλησία. Πέτρε, στήριξε τους αδελφούς σου τώρα που θα φύγω. Παύλε, σκορπίσου στα έθνη. Ανδρέα, σου λέω, μη φοβηθείς το Σταυρό. Ιωάννη, θα τον δεις στην Πάτμο, το γιο μου. Ιωάννη, Ιάκωβε, αδερφόθε, θα συναντηθούμε σύντομα. Ματφέ, να γράψεις την αλήθεια του παιδιού μου. Και στον καθένα έλεγε κάτι ενισχυτικό. Και τότε είδε το Διονύσιο η Παναγία, που τον είχε γνωρίσει τότε που την ήρθε και την αγάπησε πολύ. «Α, λέει, κάτι ωραίο για μας», τι είπε. «Α, λέει, στο κρεβάτι, να και οι Έλληνες. Δεν έχουνε πολύ λαϊ αυτή τη χάρη. Να και οι Έλληνες, βρε καλώς τους δυο Έλληνες, να και οι Έλληνες». Ποιος τα έχει γράψει? Μάξιμος ο ομολογητής. Να και οι Έλληνες, Ιερόθεος και Διονύσιος, θα πω το λόγο του Υιού μου, νίνε δοξάστη ο Υιός του ανθρώπου. Διονύσιε, ήτανε κουραστικό το ταξίδι σου. Θυμάστε που του είχε πει ότι την επόμενη φορά που θα έρθεις θα είναι πιο ξεκούραστο το ταξίδι. Δεν θα είναι τόσο κουραστικό όσο ήταν την προηγούμενη φορά. Η Παναγία, ο Διονύσιος τάχασε, λέει το κείμενο, διότι θεωρούσε ότι η Παναγία θα την έβρισκε ζωηρή, ομιλητική, πανόρια, δυνατή. Τώρα όμως την έβλεπε στην επιθανάτια κλίνη και άρχισε να σωπαίνει και να κλαίει. Όλοι οι Αποστόλοι απορούσαν με την ιδιαίτερη αναφορά της Παρθένου στο Διονύσιο. Του Λουκά του είπε, Λουκά, όχι μόνο, γιατί ξέρετε η Παναγία τον έστειλε ο Παύλος στο Λουκά και του λέει, πήγαινε και πες τις Μάριες, της Αγίας Μαρίας, της Αγίας Παρθένου, να τη ζωγραφίσεις. Ο Παύλος έστειλε τον Λουκά και η Παναγία εστάθηκε την αγιογράφηση. Και έχουμε την παράδοση και του λέει η Παναγία, μια που κάθεσαι τόσο καιρό να με ζωγραφίσεις, δεν θες να σου πω και τι έζησα με τον Χριστό? Γι' αυτό ο μόνος που γράφει για τη γέννηση, για τον Ευαγγελισμό, τα πάντα και τα λοιπά, για τη Βηθλεέμ, για αυτά ακριβώς και σωστά από όλα, και αυτό το Ευαγγέλιο το είπε η Παναγία και όλα αυτά που γίνανε, γι' αυτό το Ευαγγέλιο του Λουκά θεωρείται ότι είναι το Ευαγγέλιο της Παναγίας. Απλώς το έγραψε ο Λουκάς επειδή τι το είπε η Παναγία και τα έγραφε ο Λουκάς. Ο γιατρός και αγιογράφος.
Πάμε άκουσα. Το ξέρω ότι είναι πάρα πολλές αυτές οι γνώσεις που σας δίνω, αλλά τώρα με το, όπως σας τα λέω, τα συνδυάζετε αυτά που ακούτε στην Εκκλησία και όλα και δένουνε. Δένουνε. Το ένα είναι κρίκος με το άλλο. Λοιπόν, Τιμόθεε Μάρκο, τι έκπληξη. Αφού τους ευλόγησε, τους ασπάστηκε όλους, ύψωσε τα χέρια και έκανε αυτή την προσευχή. Ευλογώσε τον βασιλέα του παντός. Ευλογώσε τον φωτοπάροχο και χορηγό κάθε ευλογίας. Ευλογώσε τον ενοικίσαντα εις την κοιλία μου ανεκλαλήτως. Ευλογώσε τον υπομείναντα σταυρό και αναστάντα. Ευλογώσε και μεγαλύνω για το λόγο και την αληθιά σου. Πιστεύω στην εκπλήρωση πάντων των επαγγελιών. Τι λέει, τι σημαίνει αυτό? Προσδοκώ ανάσταση νεκρών και ζωή του ουρανός αιώνος. Αμήν. Άρα αυτή θα το ζήσει αυτό. Η επαγγελία είναι για μας. Πιστεύω στις επαγγελίες. Τελευταία της παραγγελία ήταν στην προσευχή της, πιστεύω στις επαγγελίες σου. Πολύ λίγοι χριστιανοί πιστεύουν σε αυτή την επαγγελία. Σου λέει, οι ψυχές ζουν, καλά είμαστε. Όχι. Δεν προσδοκώ ανάσταση και ζωή ψυχών, όχι. Προσδοκώ ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Θα ανοίξουν οι τάφοι. Αν δεν το πιστεύεις, δεν είσαι χριστιανός. Χριστιανός λοιπόν είναι και αυτός που πιστεύει αυτό, όλοι το πιστεύω σωστά, και αυτός που λειτουργείται κάθε Κυριακή στην Εκκλησία και με τη χάρη του Θεού επιτρέπει ο Θεός να μεταλαμβάνουμε του σώματος και του αίματος του Χριστού. Όταν λοιπόν η Παναγία τελείωσε τον ένο, τότε οι Άγιοι Απόστολοι παρακινούμενοι από το Άγιο Πνεύμα άρχισαν να την ανυμνούν και να την δοξολογούν. Ο Ιερόθεος ήταν αυτός που διακρίθηκε από όλα αυτά που είπε. Υπάρχουν πάρα πολλοί ύμνοι, δεν θέλω τώρα να τους αναλύσουμε τους ύμνους αυτούς που είπαν οι Άγιοι. Έπειτα λοιπόν, τότε εμφανίστηκε, τι ώρα, ακούστε τι ώρα πέθανε η Παναγία, στις 9 το πρωί, 9 το πρωί, τη τρίτη ώρα ήταν για τους Εβραίους, πρώτη τρίτη, η 9 περίπου, προμεσημβρίς, ήταν η ώρα που ήρθε ο Χριστός. Ακούστηκε βροντί στον ουρανό και ευωδίασε ο τόπος. Και τότε εμφανίστηκε ο Κύριος Σαββαώθ πάνω σε σύννεφο, συνοδευόμενος από αναρρύθμιτο πλήθος αγγέλων, αρχαγγέλων και σεραφείμ και κερουβείμ και θρόνων και κυριοτήτων και εξουσιών, και παρουσιάστηκε και μπήκε στον οίκο της Παναγίας στον... και έλαμψε αμέσως το πρόσωπο της Παρθένου και ανασηκώθηκε. Σήκωσε τα χέρια να αγκαλιάσει τον Υιό της. Ήρθες Υιέ μου, σε ευλογώ. Γιατί όχι αρχάγγελοι όπως πάνε σε όλο τον κόσμο, αλλά εσύ ο ίδιος ήρθες να με πάρεις όπως μου υποσχέθηκες. Μη φοβού μήτερ, θα σου αποδώσω τα τροφεία της επιγείου ζωής μου, ζωήν αιώνιων πλησίων. Σου χρωστάω το γάλα, μάνα. Θα σου δώσω πίσω το γάλα. Όχι πίσω, θα σου δώσω το γάλα. Θα σου δώσω τα δάκρυα. Θα σου δώσω τα βάσανα που έκανες για μένα. Και του λέει η Παναγία, πού θυμάσαι εσύ τι έκανα εγώ για σένα? Μάνα. Και λέει ο Χριστός, μάνα, για πες μου, επειδή δεν θα θυμάμαι, ποια είναι τα χειρότερα σημεία για μένα που σου έκανα στη ζωή? Και λέει η Παναγία, βλέπεις οι μανάδες, πεθαίνουν και εκεί το έχουν το λόγο. Τι είπε? Το έχουμε γραμμένο από έναν Άγιο. Τι είπε? Πρώτον, η πρώτη μου στεναχώρια ήταν όταν με κυνηγήσανε μαζί με σένα και με πήγανε στην Αίγυπτο και έτρεχα με την ψυχή στο στόμα να σε σώσω, μη σε σφάξουν. Δεύτερον, όταν σε έχασα στα Ιεροσόλυμα στο ναό του Σολομώντος. Με την ψυχή στο στόμα, βρέ μου, κακούργια μου, τρεις μέρες οδυνόμαι και σε ψάχνω. Πού είσαι, το θυμάστε? Το τρίτο, την ώρα της προδοσίας. Το τέταρτο, την ώρα που σε είδα να σε σηκώνουν στο σταυρό και όπως σε σηκώσανε, σε μπήξανε κρακ και είδα να κρεμαστεί το σώμα σου πάνω στο σταυρό. Όσο ήταν σταυρωμένος, δεν τον έβλεπε. Όταν τον σηκώσανε με τα σκοινιά και το βάλανε μέσα στην τρύπα, τότε τον είδε. Και εκείνη την ώρα λέει, τα τέσσερα αυτά είναι τα οποία μου έκλεινε αυτό το πράγμα. Και οι άλλοι
οι προφήτες, οι Απόστολοι όλοι είδαν τον Χριστό μετά από τότε που είχαν, όταν ο Χριστός αναλυθεί, είδαν σαν πάλι και είδαν τον Χριστό γυμνό, χωρίς λέει σύμβολα και παραπετάσματα. Δεν ήταν γυμνός, φορούσε τα ρούχα της αναλήψεως. Τι ρούχα φορούσε στην ανάληψη και πού το ξέρουμε. Αν ανοίξετε τα αναγνώσματα της αναλήψεως, λέει μέσα, ποιος είναι αυτός που ανεβαίνει στον ουρανό και φοράει ρούχα σαν να έχει πατήσει κόκκινα σταφύλια. Τι ρούχο είναι άμα πατάς κόκκινα σταφύλια. Κόκκινο. Γι' αυτό αν δείτε τα ρούχα του Χριστού στην εικόνα της κοιμήσεως, ενώ στην Ανάσταση είναι λαμπρά, άσπρα κτλ, τα ρούχα του είναι κόκκινα με κόκκινες, με χρυσές κονδυλιές. Με τα ρούχα της αναλήψεως ήρθε πίσω. Γιατί? Γιατί ήθελε να δείξει το αίμα που έχω είναι δικό σου. Το αίμα που έχω είναι δικό σου. Και αν θέλεις και το αντέχεις, το αίμα που κοινωνάς είναι το αίμα της Παναγίας. Διότι αν η Παναγία δεν είχε πει ιδού ιδούλη Κυρίου, από πού θα το είχε το αίμα. Δύσκολα δεν σας κάνουν, δεν τα έχετε σκεφτεί ποτέ. Ούτε και οι Άγιοι λέει. Το άκουσες, τελείωσε, το ξέχασες, δεν ασχολιέσαι. Προχωράμε. Και τα λοιπά, μετά οι Άγιοι την κοιτάζουν με ορθάνυχτα μάτια, με επόθο, απίστευτη ανίποτη. Από την πρώτη στιγμή ο Διανύσιος είχε θρονιάσει στην καρδιά του τον Χριστό, τον είχε δει με τα μάτια της ψυχής του, όπως σας είπα. Είδε και ο Διονύσιος τον Χριστό και αυτός πρώτη φορά. Το πρόσωπο της Παρθένου καταβγάστηκε από θεία θεοφωτοφάνεια. Τα πρόσωπα των Αποστόλων ακτινοβόλησαν ως αντιλιά. Όλοι ήσαν φωτεινοί, ένθεοι, εκστατικοί. Ήταν ανάμεσά τους ο Χριστός και η Παναγία φώναξε: «Ευλόγησέ με, Κύριέ μου, με τη δεξιά σου, φέρ το χεράκι σου το δεξί να το προσκυνήσω». Και της δίνει το δεξί το χέρι να το προσκυνήσει με την καρφάρα εδώ πέρα. Η τρύπα ήταν εκεί και του καταφύλισε το χέρι και την οποία από το σταυρό που του είχε εδώ πέρα. Την έχει μαζί του τα σημάδια ο Χριστός. Και μάλιστα ένας Άγιος, ένας πολύ σοφός άνθρωπος, λέγεται Παύλος Ευδοκίμωφ, λέει ένα βιβλίο, «Η τρελή αγάπη του Θεού», ότι τα έχει αυτά ώστε όποιος θέλει να είναι θεολόγος μέσα από αυτές τις τρύπες, αν μπορεί, να κοιτάξει όσο μπορεί να του δώσει ο Θεός από το μυστήριο περί του Θεού. Αν θέλεις να δεις προς το Θεό, δεν μπορείς με άλλο τρόπο, από τα καρφιά, από τις τρύπες των καρφιών, μπορείς να δεις κάτι, αυτό που εμείς λέμε άκτιστες ενέργειες του Θεού. «Και ευλόγησε», λέει, «με το χέρι σου όσους σε δοξάσουν και όσους θα μνημονεύουν και το όνομά μου». Α, ζητάει το δικαίωμα. Το ζητάει το δικαίωμα. Ο Χριστός ύψωσε το θεϊκό του χέρι, ευλόγησε τη μητέρα του, ευλόγησε τους Αποστόλους και τότε ο Κύριος, όπως γράφει ο Ιωάννης πρώτα στην πρώτη προς Θεσσαλονίκης, ο Ιωάννης ο πρώτος Θεσσαλονίκης, αρχιερεύς Θεσσαλονίκης, τον 6ο αιώνα έζησε αυτός, γράφει: «Τότε ο Κύριος πήρε στην αγκαλιά του την ψυχή της Παρθένου και την ακούμπησε στα χέρια του Μιχαήλ, αφού την τύλιξε με ένα λαμπρό ύφασμα». Το βλέπετε που σας λέω είναι γραμμένο. Ιωάννης Θεσσαλονίκης, ο πρώτος επίσκοπος Ιωάννης Θεσσαλονίκης, το 6ο αιώνα μετά Χριστόν, έχει γράψει αυτό. «Έπειτα είπε ο Σωτήρ στον Πέτρο, ασφάλισε το σώμα της Μαρίας σε καινούριο τάφο έξω από την πόλη και έγινε άφαντος. Και ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός επίσης μνημονεύει την κάθοδο του Χριστού στην κοίμηση της Παναγίας». Οι Ιεροί Απόστολοι, λέει ο Γρηγόριος ο Παλαιμάς, μαζευτήκαν από όλα τα έθνη στην Ιερά Κηδεία της. Άγγελοι εμφανώς την ξεπροβοδούσαν. Ο Κύριος ο Σαββαώθ, ο Υιός της Αϊπαρθώνου, ήταν παρόν και απέδιδε τις τιμές στην κηδεία. Στα χέρια του αποτέθηκε το θεοφόρο πνεύμα της. Μετά από αυτό, σε λίγες ημέρες και το Άγιο Σώμα της, πάλι στα χέρια. Ενωμένο το σώμα με την ψυχή, μετατέθηκαν στον ουρανό. Τώρα το δοξασμένο σώμα της Παρθένου κατοικεί με τον Υιό της στον ουρανό». Νομίζω θα σταματήσουμε. Θα συνεχίσω και αλλού το υπόλοιπο αυτό.
που έχει πάρα πολλά άλλα πράγματα ακόμα, τις ψαλμωδίες και τι έλεγαν. Σας ευχαριστώ για την υπομονή. Σας ευχαριστώ που ακούσατε με προσοχή. Σας ευχαριστώ που παραμείνατε τόση ώρα να ακούσετε. Σας εύχομαι τώρα που τα ακούσατε αυτά με μεγαλύτερη θέρμη να δοξάζετε την Παναγία και να ερχόσαστε στις παρακλήσεις. Και θα σας παρακαλέσω κάτι να το κάνετε. Όσοι από εσάς μπορείτε να γονατίζετε στις παρακλήσεις. Άλλαξε η εποχή. Όταν πηγαίναμε στον Άγιο Σπυρίδωνα στο Εγάλιο, τον Πατέρα Άγγελο, όταν πήγαινα στο χωριό μου, όταν πήγαινα στην Γοργοεπίκο, όχι αυτή που βλέπετε τώρα, αυτό το ωραίο μοναστήρι, κάτω κάτι ταπεινά χτίρια, ήμασταν όλοι γονατιστοί. Γονατιστοί. Και όταν λέγαμε Απόστολοι εκπεράτων ή που λέγαμε αυτό άξιον εστίν ως αληθώς, κάναμε μετάνοιες και ακουμπάγαμε το κεφάλι μας στο δάπεδο και ακούγαμε το κεφάλι μας να κάνει ντουκ πάνω στο έδαφος και παρακαλάγαμε την Παναγία για όλο τον κόσμο μέσα σε αυτό το γλυκό 15 Αύγουστο. Τώρα από τις καρέκλες πολλοί χριστιανοί χωρίς να προσέχουν και τα λοιπά, σας παρακαλώ όσοι μπορείτε και για αυτούς που δεν μπορούν ακόμα όπως και εγώ να κάνετε γονατιστή την παράκληση της Παναγίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ στο Δεσπότη τη μετάνοιά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ.